καινούριος χρόνος να βρει όλο τον κόσμο σε μια καλύτερη κατάσταση, να φωτίσει και αυτούς οι οποίοι μας κυβερνούν να πάρουν τις σωστές αποφάσεις, επιτέλους να σταματήσει να υποφέρει ο κόσμος οικονομικά, γιατί πραγματικά δεν αντέχει άλλο, και αυτό το βλέπω και στην καθημερινότητα τη δική μας εδώ στο νησί, αλλά και το αντιλαμβανόμαστε γενικότερα ότι η κρίση έχει αγγίξει πάρα πολύ τη ζωή όλων μας. Και ας πούμε και κάτι ευχάριστο, γιατί αυτά όλα που θα πούμε είναι και κάποια ευχάριστα, κάποια δύσκολα, ότι από τις 11 Δεκεμβρίου, από τις 4 η ώρα το απόγευμα, αρχίζουν οι εορταστικές εκδηλώσεις στο κέντρο του νησιού σε συνεργασία με τον Εμπορικό Σύλλογο. Θα υπάρχουν διάφορα δρόμενα τα οποία θα βοηθήσουν και την εμπορική κίνηση, ελπίζουμε, του νησιού μας, αλλά και γενικότερα τον κόσμο να νιώσει λίγο καλύτερα αυτές τις μέρες, και ιδιαίτερα τα παιδιά, από τις 4 η ώρα λοιπόν το απόγευμα. Επίσης στις 17 του μήνα, περίπου στις 6 ώρα, ανάβουμε το χριστουγεννιάτικο δέντρο στην περιοχή της παραλίας κάτω στα Αγάλματα, και μετά κάνουμε διάφορα παιδικές δραστηριότητες και ωραία χριστουγεννιάτικα events θα έχουμε στο κέντρο νεότητος από τις 4 μέχρι τις 9 κάθε μέρα, από τις 17 του μήνα αρχίσουμε μέχρι τέλος του Δεκέμβρη. Μάλιστα. Πάμε τώρα παρακάτω στα φλέγοντα ζητήματα. Τι βρήκατε στα 2 πρώτα χρόνια που είστε επικεφαλής της Δημοτικής Αρχής? Σίγουρα ξεκινήσατε με άλλα σχέδια και με άλλα όνειρα, αλλά τι προβλήματα ή τι θετικά ενδεχομένως, αν υπάρχουν, παρουσιαστήκαν σε αυτά τα 2 χρόνια? Σίγουρα ξεκινήσαμε με μεγάλα και όνειρα και θέλαμε να πραγματοποιηθούν πάρα πολύ γρήγορα, τόσο εγώ όσο και οι συνεργάτες μου. Γι' αυτό λοιπόν θέλαμε να δώσουμε το καλύτερό μας σε αυτό και να πραγματοποιήσουμε αυτά τα οποία προεκλογικά είχαμε συμπεριλάβει στο φυλάδιό μας και λέγαμε στις προεκλογικές ομιλίες μας από την πρώτη στιγμή. Δυστυχώς όμως η πραγματικότητα, την οποία η οικονομική πραγματικότητα, γιατί όλα εξαρτώνται από τα χρήματα και το καταλαβαίνουμε όλοι, μας προσγείωσε σε μια πραγματικότητα την οποία δεν περιμέναμε. Εκείνο το οποίο βρήκαμε και το οποίο το γνωρίζουν όλοι, διότι είμαστε και ο πρώτος Δήμος ο οποίος μπήκε σε σχέδιο εξυγίανσης, είναι πολλά χρέη. Χρέη προς τρίτους, δηλαδή προς εργολάβους και προς προμηθευτές, τα οποία δεν μας επέτρεψαν και να κλείσουμε προϋπολογισμό εάν δεν βρισκόταν κάποια λύση η οποία θα έδινε αυτή τη δυνατότητα. Και η λύση ήταν να βρεθεί ένας τρόπος χρηματοδότησης, ο οποίος αργούσε να βρεθεί, γιατί ξέρατε ότι πέσαμε εκτός από την περίοδο τη δύσκολη την οικονομική λόγω συγκυριών γενικότερα και λόγω αυτών των χρεών των μεγάλων τα οποία βρήκαμε, πέσαμε και σε μια περίοδο πολιτικής ανακατάταξης, γιατί γίνανε εκλογές, βγήκε μια άλλη κυβέρνηση, αυτή η κυβέρνηση έκανε όπως γνωρίζετε έκανε μια διαπραγμάτευση, οπότε είχαμε και εκεί πέρα μια καθυστέρηση μέχρι να ενημερωθούν και να πάρουν τα κατάλληλα υπουργεία. Υπήρξε λοιπόν μια καθυστέρηση σε αυτή την κατεύθυνση, μετά από τη διαπραγμάτευση έγινε δημοψήφισμα, μετά ξαναγίνανε εκλογές και όλα αυτά φέρανε πίσω τις όποιες αποφάσεις θα παίρνανε σχετικά με το Δήμο μας για να δούνε πώς θα μας χρηματοδοτήσουν, διότι πλέον σταμάτησαν οι προϋπολογισμοί να κλείνονται εικονικά και κοιτάνε τα πραγματικά στοιχεία των Δήμων. Όταν λοιπόν άρχισαν να φαίνονται τα πραγματικά στοιχεία του Δήμου, φάνηκαν και πάρα πολλά πράγματα τα οποία ήταν καλά κρυμμένα κάτω από το χαλί, όπως παραδείγματος χάρη δικαστικές αποφάσεις οι οποίες δεν παρουσιαζόντουσαν και χρέη τα οποία συνεχίζουν να εμφανίζονται στο Δήμο μας με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή να έρχονται μέσω δικαστικών αποφάσεων, γιατί είχαν γίνει πάρα πολλά έργα τα οποία δυστυχώς δεν είχαν γίνει σύνομα και τα οποία έργα με κάποιες υπογραφές είτε του Δημάρχου είτε των αντιδημάρχων είχαν κατά κάποιο τρόπο δεσμεύσει το Δήμο, αλλά και κατόπιν τη δικαιοσύνη να βγάζει δικαστικές αποφάσεις, και σε αυτές τις περιπτώσεις τα έργα υπερκοστολογούνται αφενός, διότι κανείς δεν μπορεί να τα ελέγξει αφού δεν γίνονται με νόμιμες διαδικασίες, αφετέρου υπερκοστολογούνται διότι έχουν μέσα και τόπο.
λόγω της καθυστέρησης που έχει, δηλαδή λόγω της καθυστέρησης η οποία υφίσταται για να πληρωθούν από το Δήμο μας. Όλα αυτά λοιπόν δημιούργησαν μια πραγματικότητα η οποία ήταν πάρα πολύ δύσκολη, και η πολιτική συγκυρία και η οικονομική και τα χρέη που συνεχίζουν και έρχονται. Όμως κάναμε υπομονή σε όλη αυτή την προσπάθεια, υπομείναμε, ακούγαμε από τον κόσμο τα παράπονα, τη δυσαρέσκεια λόγω του ότι αναγκαστήκαμε να κάνουμε και αύξηση στα δημοτικά τέλη, και αυτό ήταν κάτι το οποίο δεν ήταν ούτε ευχάριστο αλλά ήταν επιβεβλημένο, διότι υπήρχε ένα άνοιγμα 2,5 εκατομμυρίων στον τομέα των ανταποδοτικών υπηρεσιών, το οποίο ερχόταν στην πορεία των χρόνων και έχει δημιουργήσει και αυτό ένα συσσωρευμένο χρέος πάνω από 10 εκατομμύρια. Και δεν μπορούσαμε να συνεχίσουμε και εμείς να διοικούμε το Δήμο παίρνοντας χρήματα από αλλού, από τη στιγμή που τα ανταποδοτικά ακριβώς αυτή την έννοια έχουν. Δηλαδή μέσα από τους λογαριασμούς της ΔΕΗ πρέπει να πληρωθούν αυτές οι υποχρεώσεις που αφορούν την καθαριότητα, την ίδρυυση και τον ηλεκτροφωτισμό. Να βάλουμε μια άνω τελεία. Με τα δημοτικά τέλη, αν δεν κάνω λάθος, μπορεί να κάνω και λάθος, είχατε πει παλαιότερα σε κάποια συνέντευξή σας ότι θα είναι μέχρι το 16. Ισχύει αυτό ή έχει αλλάξει κάτι στην πορεία? Κοιτάξτε, είχα πει ότι θα προσπαθήσουμε μέσω του νοικοκυρέματος και της μείωσης των εξόδων στον τομέα των ανταποδοτικών, είτε αφορά το ρεύμα είτε αφορά την καθαριότητα, αφού βρίσκαμε κάποιους εναλλακτικούς τρόπους διαχείρισης των απορριμμάτων ή μείωση του κόστου του ηλεκτροφωτισμού μέσω της αλλαγής των λαμπτήρων, και μειώναμε όλα αυτά τα κόστη, τότε θα είμαστε σε θέση να κάναμε και να επαναφέραμε κάποια μείωση στον ανταποδοτικά. Το θέμα είναι ότι δυστυχώς δεν έχουμε καταφέρει μέχρι σήμερα, λόγω συγκυριών, να μειώσουμε. Δηλαδή, αφενός μεν υπάρχει μια αντίδραση γενικότερα και από την κατάσταση στην οποία είχε δημιουργηθεί μέχρι σήμερα και από τον τρόπο με τον οποίο ηλεκτροδοτούνταν και οι σύλλογοι και οι εκκλησίες και διάφορα σημεία του νησιού μας, και υπάρχει μια αντίδραση και όλοι θέλουν να συνεχίσει να υπάρχει αυτό το καθεστώς. Εμείς προσπαθούμε βέβαια να βάλουμε μια τάξη σε όλα αυτά. Προσπαθούμε να βρούμε τον τρόπο για να πάρουμε λάμπες LED και ελπίζουμε κάποια στιγμή να το καταφέρουμε. Είμαστε σε μια κατεύθυνση, σε ένα σχεδιασμό, γιατί είναι ακριβές όπως γνωρίζετε και θα αναγκαστούμε να παίρνουμε λιγότερες. Οι λάμπες όμως καίγονται και ο κόσμος έχει ανάγκη και διαμαρτύρεται, και γι' αυτό προσπαθούμε να δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να χρηματοδοτηθούμε από κάποιο πρόγραμμα ή από το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων κάποια στιγμή να αγοράσουμε λάμπες LED για να μειώσουμε το κόστος. Το ίδιο και για τα απορρίμματα. Τώρα καταθέσαμε μία πρόταση μαζί με όμορους δήμους των μεγάλων. Καλά, θα τα πούμε στη συνέχεια. Ωραία. Αυτό γιατί λοιπόν, το παρακολούθησα το Δημοτικό Αυτό Συμβούλιο. λοιπόν όλα έχουν σχέση με τη μείωση του κόστους. Γιατί άμα δεν μειωθεί το κόστος των ανταποδοτικών αυτών υπηρεσιών, δεν θα μπορέσουμε να προβούμε σε αυτό το ζητούμενο και την υπόσχεση και την προσδοκία την οποία θα θέλαμε κι εμείς. Ο πρώην Δήμαρχος, ο κ. Τσαβαρής, λέει ότι άφησε ένα χρέος στο Δήμο 16 εκατομμύρια. Μάλλον το κατέβασε στα 16 εκατομμύρια ευρώ. Σας κατηγορεί ότι στα 2 χρόνια που είστε δήμαρχος το χρέος έχει φτάσει γύρω στα 24. Από πού ισχύει αυτό καταρχήν, και αν ναι, από πού δημιουργήθηκε? Το χρέος ότι το κατέβασε είναι ένα μεγάλο ψέμα, διότι το χρέος το οποίο εκείνος παρέλαβε φαίνεται από τις εκθέσεις των ισολογισμών οι οποίες έγιναν για να μπορέσει ο Δήμος, κατά την ίδια έννοια την οποία προσπαθήσαμε κι εμείς, μέσω ενός δανείου να κλείσει το προϋπολογισμό του όταν άρχισε να υπάρχει πρόβλημα, διότι μπήκανε πλέον τα παρατηρητήρια στη ζωή μας ήδη πριν από το 2014 και είχε, λόγω του ανοίγματος του προϋπολογισμού που είχε και η προηγούμενη Δημοτική Αρχή, προέβη στην λήψη ενός δανείου. Για να πάρει λοιπόν αυτό το δάνειο έκανε ισολογισμούς από το 2008, 9, 10 και φάνηκε καθαρά, γιατί τουλάχιστον νομίζω ότι και εγώ σαν οικονομολόγος μπορώ να διαβάσω έναν ισολογισμό, ότι το χρέος ήταν 25 εκατομμύρια, δηλαδή 10 εκατομμύρια τα δάνεια και γύρω στα 15 οι οφειλές προς τρίτους. Από εκεί και πέρα χρηματοδοτήθηκε από ληξιπρόθεσμα, τα οποία έδωσε το Υπουργείο Εσωτερικών, με το ποσό των 10 εκατομμυρίων. Εγώ σε αυτή με μια απλή αριθμητική νομίζω ότι θα έπρεπε να το μειώσει και να είναι και αν δεν είχε πλεόνασμα, τουλάχιστον να ήταν στο ύψος των δανείων. Εμείς παρόλα αυτά βρήκαμε πάνω από 25 εκατομμύρια χρέος και όπως σας λέω, επειδή κάθε μέρα έρχεται και μια καινούργια εντολή ή διαταγή πληρωμής, κάτι σχετικό, δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να προσδιορίσω το ύψος του χρέους. Παρόλα αυτά όμως, και εκεί δεν τελειώσαμε την προηγούμενη ερώτησή σας, με υπομονή και με μεγάλο νοικοκύρεμα
και αντέχοντας την αγανάκτηση του κόσμου, το γεγονός ότι δεν προβαίναμε σε κάποια έργα ούτως ώστε να δείξουμε κι εμείς κάποια πράγματα, κάναμε υπομονή για να νοικοκυρέψουμε πρώτα, να δούμε τον τρόπο με τον οποίο θα ξοφλήσουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους που χρωστάγαμε και οι οποίοι έχουν πολύ μεγάλη ανάγκη, γιατί τα χρέη αυτά είναι και από το παρελθόν βέβαια το πιο μακρινό. Καταφέραμε να μην πάρουμε δάνειο, αλλά να πάρουμε ληξιπρόθεσμα, τα οποία είναι γύρω στα 9,5 εκατομμύρια, και από εκεί και πέρα ελπίζουμε ότι αφού πλέον θα τελειώσουμε και με το χρέος της ΕΙΔΑΠ, δεν έχουμε κανένα άλλο χρέος κάνει εμείς, και αφού ο Δήμος ξεκαθαρίσει με τις οφειλές του και με τα χρέη του, θα μπορέσει να προχωρήσει ένα βήμα παρακάτω και να είναι πλέον καθαρός εντελώς από οικονομικές εκκρεμότητες. Το οποίο είναι για μένα μεγάλο ζητούμενο, διότι όλο αυτό το χρέος μετακυλίεται στον κόσμο, με τη μορφή των τόκων, με τη μορφή των δανείων, με τη μορφή των ανταποδοτικών όταν χρειαστηκε να τα αυξήσουμε. Μια που αναφέρατε για την ΕΙΔΑΠ, σήμερα πήρα ένα email από το Δήμο για το Δημοτικό Συμβούλιο που έχετε την Παρασκευή. Το πρώτο θέμα λοιπόν λέει λήψη απόφασης που αφορά την έγκριση της έναρξης των διαδικασιών για την παραχώρηση κατά κυριότητα στην ΕΙΔΑΠ του Δημοτικού Δικτύου Ίδρυυσης Σαλαμίνας. Θυμάμαι προεκλογικά και σας είχα παρακολουθήσει τότε σε κάποια δημοτικά συμβούλια ότι ήσασταν αντίθετοι γύρω από την παραχώρηση της ΕΙΔΑΠ και μάλιστα λέγατε ότι είναι ένα από τα μεγάλα περιουσιακά στοιχεία του Δήμου. Τι έχει αλλάξει μετά από 2 χρόνια, κυρία Νάνου? Όταν διοικείς βλέπεις τα πράγματα εκ των έσω και από εκεί και πέρα τα αξιολογείς στην πραγματική τους βάση και όχι στο θεωρητικό μέρος τους, έτσι όπως φαντάζεσαι ότι είναι, διότι κανείς ποτέ δεν μιλάει καθαρά. Εμείς λοιπόν και καθαρά μιλάμε αυτή τη στιγμή και αναλαμβάνουμε την ευθύνη μάλλον αυτής της πρότασης την οποία φέρνουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εγώ όμως προσωπικά νιώθω την ανάγκη να ζητήσω μια πολιτική συγγνώμη για αυτή τη λάθος αξιολόγηση της κατάστασης την οποία είχα κάνει, διότι νόμιζα ότι από τη στιγμή που είχαν πάρει ληξιπρόθεσμα θα είχαν ξεχρώσει και την ΕΙΔΑΠ, ότι θα είχαν κάνει κάποιες επενδύσεις στο δίκτυο και ότι θα μπορούσαμε και εμείς να κάναμε μια ακόμα προσπάθεια, ώστε να εξηγένεται το δίκτυο και να μπορούσε να απέδιδε στο Δήμο. Όμως αφενός μεν είναι ανταποδοτική υπηρεσία και δεν μπορεί να έχει κάποιο κέρδος ο Δήμος, πρέπει όλα να πηγαίνουν σε κάποιες επενδύσεις που θα γίνουν γύρω από την αναβάθμιση, και αφετέρου είχαμε πάρα πολλά προβλήματα, μεγάλη εγκατάλειψη σε αντιλιοστάσια, σε γραμμές, το δίκτυο έχει ζημιές καθημερινά, σπάνε παντού και έχουμε μεγάλες απώλειες, ο κόσμος ταλαιπωρείται, στα ψηλά σημεία δεν πηγαίνουν νερό, έχουν γίνει και παράνομες συνδέσεις, είναι ρολόγια τα οποία έχουν αποκριβεί, ο κόσμος ο οποίος δεν πληρώνει. Όλα αυτά λοιπόν προσθετικά δημιουργούν χρέος και όχι ότι έχει ο Δήμος κάποιο κέρδος. Έτσι λοιπόν μετά από αυτή την αξιολόγηση της κατάστασης αναγκαζόμαστε να δώσουμε, γιατί ουσιαστικά δεν υπάρχει αλλά κάποιο κέρδος, μάλλον έχουμε μεγάλη απώλεια και εσόδων, αλλά και δημιουργεί χρέος στο Δήμο που δεν θα σταματήσει ποτέ αυτό. Επομένως κάποια στιγμή και δεν μπορούν οι συνεπείς πολίτες να πληρώνουν αυτούς και να αναγκαζόμαστε εμείς τώρα κάποια στιγμή, για να μπορέσουμε να συσκελίσουμε, γιατί είναι ανταποδοτική υπηρεσία, να κάνουμε αύξηση και προς αυτή την κατεύθυνση σε αυτούς οι οποίοι είναι συνεπείς έναντι αυτών που δεν είναι. Πρώτον, και δεύτερον, θα έχουν καλύτερη ποιότητα, διότι η ΕΙΔΑΠ θα προβεί σε πολλές επενδύσεις, γίνονται γρήγορες αποκαταστάσεις, ενώ εμείς δυσκολευόμαστε. Η υπηρεσία ίδρυυσης έχει πάρα πολύ πληγεί τα τελευταία χρόνια, διότι δεν γίνονται προσλήψεις και μειώνεται το προσωπικό, και το κυριότερο απ' όλα είναι ότι το νερό θα δίνεται στην τιμή την οποία έχουμε, το νερό θα το πληρώνουν οι καταναλωτές στην τιμή την οποία έχουμε και εμείς γενικότερα στη Σαλαμίνα. Ενώ τώρα αναγκαζόμαστε εμείς, επειδή αγοράζουμε το νερό, το αγοράζουμε σε αυτή την τιμή την οποία πληρώνουμε όλοι και βάζουμε κάτι παραπάνω για να μπορούμε να πληρώνουμε και τους υπαλλήλους, να πληρώνουμε και τα ανταλλακτικά, να πληρώνουμε ό,τι είναι εκείνο το οποίο χρειάζεται για να αποκατασταθούν μετά οι ζημιές οι οποίες γίνονται, είτε αφορούν γούβες είτε αφορούν οποιασδήποτε επεμβάσεις στα δίκτυα και στα αντιλιοστάσια. Επειδή και ο κύριος Τσαβαρής κάτι παρόμοια έλεγε εκείνη την εποχή που ήθελε να παραχωρήσει το δίκτυο,
Ποια είναι η διαφορά της παραχώρησης του κυρίου Τσαβαρή από τη δικιά σας? Είναι θέμα της χρήσης, γιατί αν θυμάμαι καλά ο κύριος Τσαβαρής ήθελε να κρατήσει τη χρήση του δικτύου ο Δήμος, με επακόλουθο να πληρώνει ο Δήμος ζημιές και τέτοια. Εσείς κάτι τέτοιο θα κάνετε ή το δίνετε εξ ολοκλήρου στην ΕΙΔΑ? Κοιτάξτε, τότε που ήθελε να δώσει τη χρήση, καταρχήν δεν υπήρχε νόμος. Μετά το 2014 βγήκε ο νόμος ο οποίος μπορεί να δίνει στη χρήση εκτός από την κυριότητα, την οποία εμείς τώρα επιζητούμε για τον εξής λόγο. Διότι αν δώσει τη χρήση, μετά από τα 5 μέτρα θα πρέπει ο Δήμος να κάνει τις αποκαταστάσεις των ζημιών, διότι θεωρείται επέμβαση και κάποια δηλαδή επέμβαση στο περιουσιακό στοιχείο το οποίο εσύ κρατάς, οπότε είναι επένδυση, θεωρείται επένδυση, άρα πρέπει να πληρώνεις εσύ. Και αν εμείς δεν εισπράττουμε, με ποιο τρόπο θα γίνονται οι αποκαταστάσεις? Επομένως θα έρθουμε πάλι στα ίδια, δεν θα αποκαθιστούμε γρήγορα τις ζημιές, ο κόσμος θα διαμαρτύρεται. Γιατί οι αντικαταστάσεις θέλουν και χρήματα. Και από κάπου θα πρέπει να βρίσκουμε αυτά τα χρήματα για να γίνονται αποκαταστάσεις. Και για ποιο λόγο δηλαδή? Όταν δηλαδή το δώσεις μετά από, όπως μας λένε τώρα, ότι αν δώσουμε τη χρήση θέλουν για πάνω από 50 χρόνια. Ουσιαστικά είναι σαν να το χάνεις αυτό, γιατί πότε και πώς θα ξαναεπανδρωθεί η υπηρεσία ίδρυυσης σε αυτή την περίπτωση? Και μετά από τόσα χρόνια δεν έχει κανένα νόημα να μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε εμείς την αποκατάσταση των ζημιών. Θα έρθουμε πάλι στα ίδια δηλαδή. Από την αρχή της θητείας σας μέχρι σήμερα αποχώρησαν από το συνδυασμό σας και 3 σύμβουλοι. Αυτή τη στιγμή διαθέτετε την οριακή πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο. Τι γίνεται, έχει τα φόντα ο συνδυασμός να προχωρήσει μέχρι τέλος της θητείας του χωρίς πρόβλημα? Αυτή την ερώτηση θα πρέπει να την κάνετε στους συνεργάτες μου, που πιστεύω ότι αυτοί που μείνανε θα αντέξουν και για τα καλά, γιατί περάσαμε όλα τα δύσκολα μαζί, δώσανε τον καλύτερό τους σε αυτό όσοι έμειναν. Και χάρη σε αυτούς καταφέραμε σήμερα να έχουμε τη δυνατότητα να πούμε στον κόσμο ότι παρουσιάσαμε κάποιο έργο το οποίο σε άλλες περιπτώσεις είναι ορατό, σε άλλες περιπτώσεις αφορά το νοικοκύρεμα, σε άλλες περιπτώσεις αφορά κάποια έργα τα οποία θα είναι σε εξέλιξη και θα φανούν στην πορεία. Χάρη λοιπόν σε αυτούς τους συνεργάτες που στα δύσκολα αντέξαμε, φτάσαμε μέχρι σήμερα εδώ. Πιστεύω λοιπόν ότι και σε αυτή την πορεία η οποία φαίνεται να καλυτερεύει, να είναι κοντά μας, και στον όρκο τον οποίο δώσαμε όλοι, ότι θα δώσουμε το καλύτερό μας σε αυτό που οποιαδήποτε θέση ευθύνης χρειαστεί, θα τον ακολουθήσουμε μέχρι το τέλος. Εγώ προτείνω να κάνουμε ένα ολιγόλεπτο διάλειμμα για να συνεχίσουμε στα πολύ δυνατά θέματα. Φέτος το καλοκαίρι είχαμε ένα πολύ μεγάλο θέμα. Πανηγύρι φανερωμένης. Μετά από πάρα πολλά χρόνια φέτος δεν έγινε το πανηγύρι. Τι έγινε, τι συνέβη και δεν έγινε? Και επίσης για ποιο λόγο αποφασίσατε όλη αυτή η κίνηση να γίνει ένα μήνα πριν το πανηγύρι? Σας ακούω. Ναι, ξέρετε, ήταν δική μου επιθυμία όλα να γίνονται σύνομα. Κάποια στιγμή λένε ότι όταν θέλεις κάτι πολύ, συνομωτούν ο ουρανός και η γη και γίνονται αυτά τα οποία θέλεις. Και εγώ πρέσβευα πάντα την νομιμότητα. Αυτή λοιπόν η νομιμότητα είναι εκείνη η οποία δημιούργησε και κάποια θέματα, όπως παραδείγματος χάρη να γίνεται με νόμιμο τρόπο το κλείσιμο του προϋπολογισμού πλέον. Αυτό δημιούργησε όμως και παράλληλες απώλειες και προβλήματα. Ένα τέτοιο θέμα ήταν και το θέμα της φανερωμένης. Ο νόμος άλλαξε από το 2014. Και έλεγε ο νόμος, ενώ μέχρι πρότινος το πανηγύρι το έκανε η Μονή της Φανερωμένης, ο συγκεκριμένος νόμος έλεγε ότι όσες μονές έχουν ιδιοκτησιακούς χώρους θα έπρεπε να τους νοικιάσουν στους Δήμους και οι Δήμοι μετά να προβούν στην λειτουργία και την διεκπαιρέωση του πανηγυριού. Μόλις λοιπόν είδαμε τον πρώτο χρόνο, επειδή ήταν τον Αύγουστο και εμείς αναλάβαμε όπως γνωρίζετε το Σεπτέμβριο, δεν είμαστε εμείς υπεύθυνοι για αυτή την εφαρμογή του νόμου. Το 2015 όμως δεν μπορούσαμε να κάνουμε διαφορετικά, δεν μπορούσαμε εμείς να εκδώσουμε τις άδειες λειτουργίας των μικροπολιτών. Έπρεπε να μας δώσει η Μονή την δυνατότητα, να μας το δώσει η Μονή, να το νοικιάσει δηλαδή η Μονή στο Δήμο και μετά εμείς να προβούμε σε αυτή την έκδοση των αδειών. Η Μονή όμως δεν είχε τέτοια επιθυμία να μας το νοικιάσει και φάνηκε ότι κάπου εμείς προσκόψαμε το πανηγύρι, να γίνει το πανηγύρι.
Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Είναι ο νόμος ο οποίος αναγκάζει και μάλιστα οι μικροπολιτές προσέφυγαν στην αποκεντρωμένη για να πούνε ότι ο Δήμος δεν εξέδωσε άδειες, άρα έχασε κάποια έσοδα. Η αποκεντρωμένη όμως με απόφασή της μας δικαίωσε ότι καλά έκανε η Δημοτική Αρχή, δεν μπορούσε από τη στιγμή που ο χώρος της ανήκε στη Μονή της Φανερωμένης. Και μάλιστα, για να σας δώσω και μια τελευταία πληροφορία, ότι ήρθε σώμα ελεγκτών νομιμότητας και έλεγξε όλα τα στοιχεία του Δήμου μας, πήγε και στο χώρο της Μονής και από ό,τι φαίνεται το πόρισμα θα είναι υπέρ αυτού του νόμου, υπέρ της νομιμότητας. Αυτός είναι ο νόμος και εμείς τώρα πλέον έγκαιρα ειδοποιήσαμε τη Μονή με κοινοποίηση και στην Αρχιεπισκοπή ότι εμείς θέλουμε να προβούμε στο πανηγύρι, να γίνει δηλαδή το πανηγύρι εφόσον εκείνοι δείξουν τη διάθεση να μας νοικιάσουν το χώρο τους. Δεν μπορεί να γίνει κάτι άλλο. Αυτός είναι ο νόμος, αυτό πρέπει να εφαρμόσουμε. Είναι ένα στοιχείο αυτό που είπατε που δεν το γνωρίζει ο κόσμος, έτσι. Η αλήθεια είναι ότι, και προσωπικά σας το έχω πει πολλές φορές, ότι υπάρχει ένα κενό στο επικοινωνιακό. Εντάξει, σίγουρα ξέρω τρέχετε όλη μέρα, δεν προλαβαίνετε να ασχοληθείτε και με το επικοινωνιακό, αλλά είναι ένα θέμα πολύ σοβαρό αυτό. Σας έχω κατηγορήσει πάρα πολύ για την περίπτωση της Φανερωμένης. Κοιτάξτε, και μας λέτε τώρα ένα στοιχείο που πραγματικά σας δικαιώνει. Ακούστε, και για το θέμα του πανηγυριού που δεν έγινε, όσο μπορέσαμε, εγώ βασικά δεν ήθελα κάτι το οποίο αγγίζει το θρησκευτικό συναίσθημα να το αναγάγω σε θέμα πολιτικής αντιπαράθεσης ή ακόμα και γι' αυτό, για τη δικαίωση δεν ήθελα. Όταν όμως τελείωσε η εορτή, γιατί ουσιαστικά αυτό ήθελα εγώ, να τελειώσει η εορτή ανώδυνα και ο κόσμος να πάει να προσκυνήσει, μετά όταν τελείωσε έβγαλα ανακοίνωση και στα blogs και στο site του Δήμου και στις εφημερίδες το έδωσα. Τώρα να ενημερώσεις πόρτα-πόρτα τον κόσμο είναι και λίγο δύσκολο. Εντάξει, σίγουρα. Μια που μιλάμε για τη Φανερωμένη, έγινε ένα θυελλώδες δημοτικό συμβούλιο τότε εκείνη την εποχή και μάλιστα αναμίχθηκε και το όνομα του συζύγου σας, του κυρίου Μινά Νάνου, και κατηγορηθήκατε, για να χρησιμοποιήσω μάλλον και μία άλλη λέξη, λίγο πιο λαϊκή, σας ξεσκίσανε σε εισαγωγικά για το ρόλο που μπορεί να παίζει ο σύζυγός σας. Συμβαίνει κάτι τέτοιο? Πώς έγινε όλο αυτό το μπέρδεμα? Κοιτάξτε, αυτό το μπέρδεμα έγινε από το γεγονός ότι με συνόδευσε ο σύζυγός μου και κάποια στιγμή όταν χρειάστηκε να μιλάμε με δικηγόρους, χρειαζόταν να υπάρχει και ένας άνθρωπος ο οποίος θα ήταν ένας άνθρωπος δικός μου για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε και το θέμα το νομικό πλαίσιο. Από εκεί και πέρα, όταν ακούστηκε από την πλευρά της αντιπολίτευσης και ευτηριάστηκε το όνομά του δημιουργώντας υπόνοιες ότι υπήρχε συναλλαγή και τέτοια ευτράπελα, και εκείνος ένιωσε την ανάγκη να πάρει θέση και να αποκαταστήσει την κατάσταση και να αποδείξουμε ότι δεν είμαστε, δηλαδή κληθήκαμε να αποδείξουμε ότι δεν είμαστε ελέφαντες. Σαν άνθρωπος ένιωσε την ανάγκη να τοποθετηθεί. Νομίζω ότι αυτό δείχνει θάρρος και ότι δεν κρυβόμαστε πίσω από τις κατηγορίες να τον υπερασπιζόμουν μόνο εγώ, από τη στιγμή που το όνομά του ακούστηκε κατά κόρον μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο από την πλευρά της αντιπολίτευσης και ότι το αναγάγανε στη σφαίρα της συναλλαγής. Αυτό είναι μακριά από εμάς. Εμείς τους είπαμε ότι δώστε μας το χώρο, στο τίμημα που εσείς παίρνετε από τους μικροπολιτές να είναι τέτοιο το ενοίκιο, τους ώστε να το πάρετε πίσω. Ούτε μία δραχμή, παρόλες τις δυσκολίες τις οικονομικές τις οποίες έχει ο Δήμος, ούτε ένα ευρώ δεν θέλουμε να βάλουμε στα ταμεία μας, θα το γυρίσουμε πίσω με τη μορφή του τιμήματος του ενοικίου, όμως εκείνοι δεν δέχθηκαν να το νοικιάσουν για τους δικούς τους λόγους. Πάμε στο θέμα των αποχετεύσεων. Αυτή η περιβόητη αποχέτευση πλέον. 2016, έρχεται το 2017 και ακόμα συζητάμε στη Σαλαμίνα για την αποχέτευση. Το έργο έχει ολοκληρωθεί. Με τις συνδέσεις τι γίνεται? Όσον αφορά το vacuum, προχωράνε οι συνδέσεις, γιατί είμαστε και εμείς σε μια διαδικασία πληρωμής του εργολάβου, γιατί ο εργολάβος είχε μείνει απλήρωτος. Από τη στιγμή που μπορέσαμε και εμείς, και αυτός είναι ο λόγος που έχουμε κάνει και κάποιο χρέος και εμείς στην ΕΙΔΑΠ, γιατί αναγκαστήκαμε να πληρώνουμε κάποιες οφειλές από το παρελθόν, και μεταξύ αυτών είναι και του εργολάβου που έκανε το vacuum, για να μπορέσει ο άνθρωπος να προβεί σε μεγαλύτερες συνδέσεις. Ενημερώσαμε τον κόσμο ότι πρέπει επιτέλους να κάνει την προσπάθειά του μέσω και από μια διαδικασία διακανονισμού της πληρωμής.
Και αφού μπορέσαμε και πήραμε επιτέλους προϋπολογισμό στις 19 Τετάρτου του 2016 μετά από σχεδόν 2 χρόνια χωρίς προϋπολογισμό, τώρα στο περιορισμένο Δημοτικό Συμβούλιο καταφέραμε, γιατί εντωμεταξύ όπως σας λέω με κυνηγάει και ένας νόμος. Ο οποίος νόμος είναι προς την κατεύθυνση της εξυγίανσης και των διαφανειών, αλλά δεν πάβει να δημιουργεί και μια καθυστέρηση. Έτσι λοιπόν άλλαξε και ο νόμος τον Αύγουστο του 2016, άλλαξε και ο νόμος περί έργων και προμηθειών, δημιούργησε και αυτό μια καθυστέρηση μέχρι να ενημερωθούν οι υπηρεσίες μας, οι υπηρεσίες της περιφέρειας, και αφού είμαστε πλέον και οικονομικά αλλά και τυπικά λόγω της αλλαγής του νόμου σε θέση, προκηρύξαμε διαγωνισμό τώρα για το βαρυτικό και ελπίζουμε ότι θα υπάρχει και προθυμία του κόσμου λόγω των δυσκολιών, αλλά και είναι ανάγκη πλέον να γίνει αυτό για να μπορέσει να καθαρίσει και το περιβάλλον και η θάλασσά μας, για να αποκαταστήσουμε και τους δρόμους σωστά και μια και καλή. Μάλιστα, και μια που μιλάμε τώρα, πιάσαμε την αποχέτευση και μιλάμε για έργα και τέτοια, στο πρώτο τελευταίο συμβούλιο, αν δεν κάνω λάθος, ψηφιστήκανε κάποια έργα, μεγάλα έργα για τη Σαλαμίνα. Να ξεκινήσουμε από αυτό το πρόβλημα πλέον το χρόνιο που δεινοπαθεί ο Σαλαμίνιος πολίτης, για ασφαλτοστρώσεις, ανάπλαση του ιστορικού κέντρου και όλα αυτά. Για πείτε μας. Πράγματι, μετά από προσπάθεια την οποία κάναμε προς την κατεύθυνση της περιφέρειας, εξασφαλίσαμε κάποια χρήματα για να γίνει ένα μεγάλο έργο οδοποιίας, δηλαδή 2,5 εκατομμύρια είναι τα χρήματα τα οποία εξασφαλίσαμε, και είναι να ασφαλτοστρωθούν οι κεντρικοί δρόμοι, δηλαδή η Λεωφόρος Ιπποκράτους, η Σαλαμίνος και η Φανερωμένης. Αυτό πάλι έπεσε στην περίπτωση της αλλαγής του νόμου, γι' αυτό έχει καθυστερήσει. Όμως φτάνει που τα χρήματα είναι εξασφαλισμένα, ξανακάναμε τη μελέτη από την αρχή, βασισμένη στην καινούργια νομολογία πλέον. Τώρα θα πιέσουμε προς την κατεύθυνση της περιφέρειας να δημοπρατηθεί όσο πιο γρήγορα γίνεται το έργο για να υλοποιηθεί. Αλλά όπως είπαμε, θα πρέπει και ο κόσμος να δείξει μια επιμέλεια όσον αφορά τις συνδέσεις. Αυτό είναι ανάγκη, αλλά είναι και υποχρέωση του κάθε πολίτη, για να μην ξαναγίνει πάλι και μην ξαναγίνει πάλι το ίδιο φαινόμενο των συνδέσεων και χαλάσουν οι δρόμοι προτού καν αποκατασταθούν. Όσον αφορά για το κέντρο που λέτε, ήδη έχουμε, όπως είπατε στο τελευταίο συμβούλιο, ψηφίσαμε μία μελέτη για να γίνει ένα έργο ωραίο έτσι οδοποιίας από το δεύτερο δημοτικό μέχρι το παλιό ΟΤΕ, και του χρόνου θα συνεχίσουμε από εκεί μέχρι πάνω το Λύκειο περίπου. Δηλαδή είναι διαδικαστικό περισσότερο πλέον το θέμα να ξεκινήσουν τα έργα αυτά, έτσι. Βέβαια. Είναι θέμα τώρα να γίνουν οι όροι διακήρυξης και να βρεθεί ο ανάδοχος και να αρχίσει να τα υλοποιεί. Όμως πριν να φτάσουμε εκεί, στα έργα τα οποία προγραμματίσαμε, δεν πρέπει να απαξιούμε και όσα μέχρι σήμερα γίνανε. Και αν θέλετε κάποια στιγμή θα μου επιτρέψετε να πούμε και να ενημερώσουμε τον κόσμο για κάποια πράγματα τα οποία ίσως δεν φαίνονται, αλλά θα πρέπει ο κάθε πολίτης να γνωρίζει και τις ενέργειες τις οποίες έχουμε προβεί. Θα ήθελα λοιπόν να μου επιτρέψετε να πω, όσον αφορά τον τομέα της κοινωνικής πολιτικής, έχουμε πάρει προγράμματα σύντησης, έχουμε φτιάξει κατασκηνώσεις για τους ηλικιωμένους, επίσης έχουμε κάνει την κάρτα, έχουμε φτιάξει στην Ευρωπαϊκή Κάρτα Νέων, ναι, που ίσως είμαστε ο μόνος Δήμος από παιδιά από ηλικίας 13 έως 30 ετών μπορούν να γίνουν κάτοχοι αυτής της εκπτωτικής κάρτας. Έχουμε φτιάξει δημόσιο ΙΕΚ όπου 240 μαθητές έχουν φοιτήσει μέχρι σήμερα. Το κοινωνικό φροντιστήριο του Δήμου στα Μπελάκια. Έχουμε φτιάξει διαδικτυακό κοινωνικό φροντιστήριο, κέντρο δημιουργικής απασχόλησης παιδιών, τα ΚΔΑΠ τα λεγόμενα, όπου 40 παιδιά απασχολούνται. Έχουμε φτιάξει 2 αναβατόρια στο Λύκειο της Σαλαμίνος. Έχουμε φτιάξει προγράμματα, καταφέραμε και συνεχίζεται δηλαδή προγράμματα επιμόρφωσης ενηλίκων. Νομίζω ότι και αυτά όσον αφορά την κοινωνική πολιτική μπορούν να αξιολογηθούν. Όλα αυτά τα προγράμματα πού μπορεί να απευθυνθεί ο κόσμος για να... Στην κοινωνική υπηρεσία του Δήμου μας και στην αρμόδια αντιδήμαρχο, την κυρία Μπινιάρη. Στο λιμενικό ταμείο έχει γίνει πολλή δουλίτσα, αν το έχετε παρακολουθήσει. Η αλήθεια είναι προσωπικά δίνω συγχαρητήρια στον κύριο Λένη, στον πρόεδρο του λιμενικού ταμείου. Βέβαια έχει και ένα κομμάτι που εκείνου φαίνεται η δουλειά άμεσα. Και φέτος πρώτη φορά, εγώ τουλάχιστον 10 χρόνια που είμαι στο νησί, πρώτη φορά μου έδωσε το καλοκαίρι την εικόνα ότι είναι νησί Σαλαμίνα. Ναι, παραδείγματος χάρη ανέλκυση ναυαγίων, καθαρισμός του πυθμένα στο Βουρκάρι όπου σε απόσταση 30 μέτρων από την ακτή,
μεταλλική πόρτα στην περιοχή των Παλουκίων και διαγραμμίσεις, τοποθέτηση κυβωτίων ηλεκτρικής διανομής πίλαρ κατά μήκος του λιμένα Βουλκαρίου, μόνο στη δημοτική ήχθη αγορά, αντικατάσταση πυλώνων φωτισμού στην περιοχή. Να σταθούμε λίγο στην ήχθη αγορά, νομίζω είναι ένα πολύ μεγάλο έργο. Ηλεκτροφωτισμό. Αποχέτευση, όλα αυτά, οι τουαλέτες, όλα αυτά άλλαξε όψη η δημοτική ήχθη αγορά. Ηλεκτροφωτισμό στην παιδική χαρά στο Βουλκάρι. Έγιναν πολλά έργα τα οποία φαίνονται, νομίζω ότι έχει γίνει μίλητσα πολύ στο λιμενικό ταμείο. Επίσης το νομικό πρόσωπο το ΑΚΙΠΟΠ έχει κάνει, ανακοινήθηκε ξέρετε, τώρα φτιάχνεται το έργο, το κλειστό, το γραμματικός, έχει αρχίσει. Το γήπεδο των Αμπελακίων βάφτηκε, φτιάχτηκε και βεβαίως θα γίνουν και άλλες εργασίες. Το γήπεδο του ΕΑ. Επίσης το κέντρο νεότητος, το οποίο το βρήκαμε να το έχουν καταλάβει οι Αθήγανοι, ουσιαστικά λειτουργούσε με αυτούς γιατί είχαν πέσει μάντρες και όλα ήταν ρημαγμένα εκεί, το φτιάξαμε, το μονώθηκαν οι ταράτσες, φτιάχτηκε, καθαρίστηκε ο χώρος, φτιάξαμε κάγκελα και τώρα έχει γίνει πάρα πολύ λειτουργικό για να το απολαμβάνουν τα παιδιά και εκεί θα γίνουν και οι εκδηλώσεις. Και ξέρω ότι έχει και συνέχεια στο κέντρο νεότητας, έτσι. Το κέντρο νεότητας θα φτιαχτεί τώρα από την αρχή, το γήπεδο του ΕΑ επίσης, το κλειστό όπως είπαμε γυμναστήριο, το Καραϊσκάκης, θα γίνουν επεμβάσεις στο Καραϊσκάκης. Όλα αυτά έγινε μια προσπάθεια γιατί ήταν ένα έργο να γίνει στα Αμπελάκη, να γίνει εκεί ένα κλειστό στο Αμπελάκη το οποίο ήταν για ένα άθλημα μόνο και ήταν πάρα πολύ δαπανηρό για να συντηρηθεί όλο αυτό. Κατάφεραν λοιπόν ο πρόεδρος ο κ. Σπύρος ο Κουτσούκος και ο αντιπρόεδρος ο κ. Γεράσιμος Δραγωμάνοβιτς τα χρήματα αυτά να διανεμηθούν σε όλους τους αθλητικούς κλειστούς και ανοιχτούς χώρους της Σαλαμίνας και πιστεύω ότι όλοι αυτοί οι χώροι θα φτιαχτούν μια και καλή και θα είναι για πάρα πολλά χρόνια πολύ καλά φτιαγμένοι και συντηρημένοι. Και να φανταστεί κανείς ότι όλοι αυτοί οι χώροι ήταν και χωρίς άδειες. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω τώρα. Για να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε τα προγράμματα αυτά έπρεπε πρώτα να αδειοδοτηθούν και να αδειοδοτηθούν έπρεπε πρώτα να φτιαχτούν. Δηλαδή οι άνθρωποι, οι συνεργάτες μου και χρήματα δαπανήθηκαν αλλά και προσπάθεια μεγάλη έκαναν για να φτιαχτούν αυτοί οι χώροι για να μπορέσουν να αδειοδοτηθούν σε τέτοιο βαθμό που εγώ αισθάνομαι ότι είναι κρίμα που θα χαλάσουν τώρα για να ξαναφτιαχτούν καινούργια από την αρχή. Αλλά έτσι πρέπει να γίνει. Εχθρός του καλού το καλύτερο. Όταν διάβασα και άκουσα ότι δεν είχαν άδεια οι αθλητικοί χώροι, έπεσα από τα σύννεφα να σας πω την αλήθεια, λόγω άγνοιας. Γιατί η προηγούμενη δημοτική αρχή το είχε και μία από τις σημαίες της, ότι δεν έχουν άδεια, κατηγορώντας τη δημοτική αρχή του κ. Σοφρά, έτσι. Ότι τρέχουμε να αδειοδοτηθούν οι χώροι και όλα αυτά. Και τελικά μου λέτε ότι τώρα. Εμείς όμως τους αδειοδοτήσαμε. Τρέχανε, αλλά το τρέξιμο ήταν να φτάσουμε στο ΚΕ5 για να μπορέσουμε να μην χάσουμε τα χρήματα αυτά τα οποία είχαν εξασφαλιστεί από την περιφέρεια και να γίνουν αυτές οι παρεμβάσεις οι οποίες ήδη έχουν αρχίσει από το, όπως είπατε και εσείς, από το κλειστό γυμναστήριο του Νίκος Γραμματικός. Επίσης στους παιδικούς σταθμούς έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά. Στους παιδικούς σταθμούς αποκαταστάθηκε το σύστημα της ηλιακής ενέργειας και θέρμανσης, τοποθετήθηκε πόρτα ασφαλείας στον πρώτο παιδικό σταθμό, έγινε διαμόρφωση του περιβάλλοντος χώρου και ακόμα τώρα περισσότερη θα γίνει, ενισχύθηκε η κτηριακή υποδομή, έγινε παιδότοπος. Σήμερα λοιπόν μπορεί να φιλοξενήσει 80 παιδιά. Ο δεύτερος παιδικός σταθμός στον Άγιο Νικόλα. Έγιναν σημαντικές παρεμβάσεις στο μπράβιο χώρο για να εξασφαλιστεί η ασφάλεια των παιδιών. Για τα ΚΑΠΗ. Για πρώτη φορά υπάρχει γιατρός που συνταγογραφεί αποκλειστικά για τα μέλη τα οποία φιλοξενεί. Υπεγράφει σύμβαση με μουσικό για τη λειτουργία χοροδίας όλων των ΚΑΠΗ. Μετά από απέτηση των μελών μεταφέρθηκε το ΚΑΠΗ Εαντίου σε χώρο ο οποίος είναι σύμφωνος με τις ηλικιακές τους ανάγκες. Συνδέθηκε το ΚΑΠΗ του Αγίου Νικολάου με αποχέτευση. Έγινε συντήρηση και αποκατάσταση παλαιών και νέων κλιματιστικών μονάδων. Έγινε ενίσχυση των εκδηλώσεων και των δράσεων υγείας. Όλα αυτά ίσως είναι πράγματα τα οποία απολαμβάνουν κάποιες ομάδες ανθρώπων, αλλά δεν τα γνωρίζει το ευρύ κοινό. Και γι' αυτό οφείλω ένα μεγάλο ευχαριστώ και συγχαρητήρια στους συνεργάτες μου, όπως σας είπα. Προηγουμένως αναφέραμε τον κύριο Λένη, τώρα αναφέραμε τον κύριο Δραγωμάνοβιτς και τον κύριο Σπύρο τον Κουτσούκο, πριν αναφέραμε την κυρία Ειρήνη Μπινιάρη. Θα πρέπει όμως να πούμε και κάποια πράγματα για την καθαριότητα, γιατί παρόλες τις δυσκολίες. Επόμενο ερώτημά μου. Παρόλες τις δυσκολίες τις οποίες αντιμετωπίζουμε και ιδιαίτερα ο Αντιδήμαρχος Καθαριότητας, ο κύριος Χατζής, και ο οποίος δυστυχώς έχει και τη μεγαλύτερη
Είναι ένα βαρύ κομμάτι. Δυσαρέσκεια του κόσμου. Πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι ο κόσμος λόγω της οικονομικής κρίσης έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Επέλεξε να έρθει το καλοκαίρι ενώ πήγαινε παλιότερα και σε άλλους τόπους προορισμού για διακοπές. Ήρθανε πάρα πολύ δυσανάλογη κατάσταση από αυτή την οποία μπορούσε να διαχειριστεί με τα μέσα τα οποία διαθέτει, με τα πενιχρά εργαλεία τα οποία βρήκαμε και με τον κόσμο που ουσιαστικά κάνει τη δουλειά, γιατί ό,τι και χρήματα να έχεις και μηχανήματα να έχεις, αν δεν έχεις και το ανθρώπινο δυναμικό, δημιουργείται ένα μεγάλο κενό στην απόδοση των εργασιών τις οποίες κάθε φορέας αναλαμβάνει να εκτελέσει για την ικανοποίηση των αιτημάτων του κόσμου. Παρ' όλα αυτά όμως θα πρέπει να συγχαρώ τον κύριο Χατζή, γιατί άντεξε σε όλη αυτή την πίεση την οποία υπέστη. Νομίζω ότι έδωσε τον καλύτερο του εαυτό. Τώρα, όσον αφορά τη διαφορά την οποία υπάρχει από το κέντρο με την περιφέρεια, αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι το κέντρο δεν έχει αυτή την κατάσταση την οποία υπάρχει στην περιφέρεια. Δηλαδή υπάρχουν εκεί οικόπεδα τα οποία δυστυχώς δεν βρίσκει ο κόσμος τη δυνατότητα και εκεί πετάει χωρίς να σέβεται το περιβάλλον. Ενώ στο κέντρο έχει και μια χωματερή δικιά της. Έτσι, όσον αφορά την περιφέρεια. Τώρα είμαστε ο πρώτος Δήμος, ο οποίος εκπώνησε τοπικό σχέδιο εναλλακτικής διαχείρισης απορριμμάτων. Αρχίσαμε και φτιάξαμε τον κανονισμό καθαριότητος και δώσαμε ένα περιθώριο χρόνου, ούτως ώστε ο κόσμος κατά κάποιο τρόπο να συμμορφωθεί, να το μάθει. Ναι, να το μάθει, δώσαμε ένα περιθώριο, αλλά τώρα από εδώ και πέρα θα αρχίζουμε, αφού κάνουμε και μια επιτροπή για την επίλυση των διαφορών, θα τη φέρουμε σε επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, θα αρχίζουμε να τον εφαρμόζουμε. Διότι βλέπουμε ότι γίνονται ανατροπές ακόμα και σπιτιών τα οποία γκρεμίζονται δίπλα στους κάδους. Αυτό δεν νομίζω ότι αντιστοιχεί στο γεγονός ότι κατηγορείται μια δημοτική αρχή ότι δεν διαχειρίζεται σωστά τα απορρίμματα, όταν ο ίδιος ο συνάνθρωπός μας δεν σέβεται το συμπολίτη του, το διπλανό του και το περιβάλλον. Από εκεί και πέρα πρέπει όλοι μας να μάθουμε ότι κάποια στιγμή θα πρέπει να συνεργαζόμαστε με τις αρμόδιες υπηρεσίες και ακόμα και αν δεν είναι, όπως είναι η υπηρεσία καθαριότητας, και ακόμα και αν δεν είναι ευθύνη μας το να παίρνουμε τα μπάζα τους ή τα κλαδιά τους, θα το κάνουμε και αυτό, φτάνει να είμαστε ενημερωμένοι. Επίσης, αγοράσαμε 270 κάδους για να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε τον κόσμο και θα προχωρήσουμε και σε άλλους. Και επίσης και το ένα άλλο σημαντικό βήμα, το οποίο πιστεύω ότι είναι και εκείνο το οποίο θα λύσει μελλοντικά το πρόβλημα της καθαριότητος, είναι ότι μαζί με άλλους 3 δήμους, των Μεγάρων, της Ελευσίνας και της Μάνδρας, καταθέσαμε μία πρόταση. Πιστεύουμε ότι θα βρει ανταπόκριση και θα χρηματοδοτηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί είναι πολύ δυνατή πρόταση, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε πράσινα σημεία στο νησί μας, ούτως ώστε να λειτουργήσει ουσιαστικά και επικοδομητικά η ανακύκλωση, αφετέρου να πηγαίνουμε τα απορρίμματα στην Ελευσίνα και όχι στο σχιστό που μέχρι σήμερα τα πάμε. Αυτό σημαίνει μείωση του κόστους αφενός, και αφετέρου ότι δεν θα επιβαρυνθούμε με το πρόστιμο της ταφής, το οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση από 1η Πρώτου του 2017 θα επιβάλλει στον κάθε τόνο, το οποίο πηγαίνουμε και να αποθέτουμε στη μέχρι σήμερα προορισμό, δηλαδή το χιτάφυλλης. Ο εξοπλισμός ο μηχανολογικός της καθαριότητας σε τι κατάσταση βρίσκεται? Αυτοκίνητα, όλα. Σε κατάσταση φθήνουσα, δυστυχώς. Μετά από τόσα χρόνια, όταν δεν έχει ανανεωθεί, μόνο στην εποχή της διοίκησης του κυρίου Σοφρά αγοράστηκαν κάποια απορριμματοφόρα ανακύκλωσης και αυτά ανακύκλωσης. Από τότε μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει κανένα βήμα προς την κατεύθυνση της αγοράς νέου στόλου, το οποίο θα είναι πολύ καλό, γιατί θα μειωθούν τα έξοδα των επισκευών. Όταν είναι παλιά τα αυτοκίνητα δεν προλαβαίνεις να τα πάρεις από το συνεργείο και πάλι έχουν πρόβλημα. Αυτό λοιπόν δημιουργεί μια καθυστέρηση, δημιουργεί ένα παραπάνω έξοδο, γιατί συνέχεια χρειάζονται. Λάστιχα δεν είχαν τα αυτοκίνητα, προβήκαμε σε αγορά καινούριων νέων λάστιχων. Επίσης καθαρίζονται όλες οι κολόνες, δεν ξέρω αν το έχετε δει, και από την πλευρά του Λιμενικού Ταμείου και από την πλευρά της Αντιδημαρχίας Καθαριότητος, της Διεύθυνσης Καθαριότητος, γίνονται βαφή και καθαρισμός όλων των κολονών και θα προβούμε και στη δημιουργία κανονισμού διαφήμισης, τόσο ώστε πλέον να μην υπάρχει αυτή η τριτοκοσμική κατάσταση και να μπορούν και ο κόσμος ασφαλής να πορεύεται στο δρόμο, αλλά και να μην υπάρχει αυτή η ρύπανση που υπάρχει. Θα ήθελα να μου πείτε, κατά τη θητεία της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής, αρκετές δημόσιες υπηρεσίες αποχώρησαν από το νησί.
Βέβαια, κατά ένα ποσοστό οφείλεται και στο αλαλούμ που έγινε στη χώρα μας, με τα μνημόνια και όλα αυτά. Σε τι κατάσταση βρισκόμαστε σήμερα? Πρωτού πούμε αυτό, θα ήθελα να μου επιτρέψετε να μην αδικήσουμε και το τομέα της εκπαίδευσης. Με τον κύριο Γιάννη Σκιαθίτη στην πρωτοβάθμια πρόεδρο της Επιτροπής και τον κύριο Μιχάλη Κορό, πρόεδρο της δευτεροβάθμιας, είναι τον κύριο Προκόπη Γκλίστη, ο οποίος είναι πρόεδρος της Επιτροπής Παιδείας. Και οι τρεις έχουν κάνει εξαίρετη δουλειά. Έχουν πάρα πολύ επιμεληθεί των οικονομικών, τα οικονομικά στοιχεία τα οικονομικά τα οποία διαχειρίζονται με μεγάλη ευλάβεια. Όλα τα σχολεία έχουν επισκευαστεί, οι οροφές τους, τα διάφορα προβλήματα, βάφονται από άκρου σ' άκρου όλα τα σχολεία, φτιάχνονται οι τουαλέτες τους. Αναγκαστήκαμε λόγω της πίεσης για μαθητική στέγη να ανακαινήσουμε το παλιό δημοτικό σχολείο του Ιαντίου, όπου εκεί πλέον τα παιδιά της 4ης τάξης έχουν απορροφηθεί και είναι πολύ ευχαριστημένα. Και μάλιστα γίνει και καλή δουλειά. Εγώ εχθές που το είδα στην εκδήλωση που έκανε η κοινότητα εκεί με το άναμα του δέντρου, πραγματικά μ' άρεσε προσωπικά. Ωραία, χαίρομαι. Και επειδή, όπως είπαμε και προηγουμένως, εχθρός του καλού είναι το καλύτερο, γι' αυτό κοιτάμε να γίνει χαρακτηρισμός της περιοχής του Αγίου Αθανασίου, όπου υπάρχει ένα οικόπεδο στην κατοχή του Δήμου, και εκεί πέρα θα προβούμε με τις ενέργειες τις οποίες κάνει και ο κύριος Κορός και ο κύριος Γκλίστης να γίνει ένα γυμνάσιο καινούργιο και λύκειο, για να μπορέσουμε να αποσυμφορήσουμε την νότια πλευρά του νησιού, που έχει και το μεγαλύτερο πρόβλημα. Επίσης, δημιουργήθηκε ανάγκη για αίθουσα, γιατί τα παιδιά στο Λύκειο πάνω κάνανε μέσα στο γυμναστήριο μάθημα. Με γρήγορες ενέργειες ο κύριος Κορός, με τον κύριο Κορό καταφέραμε και εξασφαλίσαμε μία αλλοιώμενη αίθουσα προκατασκευασμένη, την οποία τοποθετήσαμε, και 24 παιδιά πλέον με θέρμανση και όλες τις προδιαγραφές κάνουν το μάθημά τους. Μάλιστα. Και τώρα κάναμε και μία μελέτη για 150.000 για να κάνουμε διάφορες παρεμβάσεις στα σχολεία όπου χρειάζεται να κάνουμε καλύτερες εργασίες εκεί στα σχολεία. Μάλιστα. Ας επανέλθουμε στο τελευταίο μου ερώτημα με τις δημόσιες υπηρεσίες. Έφυγε ΙΚΑ, έφυγε εφορία. Τι γίνεται τώρα με αυτά? Εμείς λοιπόν, όπως προεκλογικά είχαμε υποσχεθεί, καταφέραμε και φέραμε την εφορία πίσω, δηλαδή ένα τμήμα εργασιών γίνονται στο παλιό Δημαρχείο. Παρόλο ότι δεν είχαμε προϋπολογισμό και παρόλο ότι όταν κάναμε την πρώτη συνάντηση με το διευθυντή της ΔΟΗ Πειραιά είχε δείξει έτσι μια δυσαρέσκεια όσον αφορά τη μετακίνηση υπαλλήλων, οφείλω να τον ευχαριστήσω μέσα από την εκπομπή σας ότι ανταποκρίθηκε στο αίτημα της Δημοτικής Αρχής αλλά και των πολιτών σε κάποια πράγματα να εξυπηρετούνται μέσα από το Γραφείο Εξυπηρέτησης Φορολογουμένων, το οποίο καταφέραμε και φτιάξαμε στο παλιό Δημαρχείο. Και γι' αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω και έναν συνεργάτη μου, τον κύριο Κώστα το Τζοβάρα, ο οποίος βοήθησε προς την κατεύθυνση αυτή. Επίσης, με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, καταφέραμε και το ΙΚΑ να έρθει στο ΚΕΠ Αμπελακίων. Έχει βγει ΦΕΚ από το 2014. Αυτό το ΦΕΚ είχε αποκριβεί για κάποιους λόγους τους οποίους δεν γνωρίζω. Όμως καταφέραμε εμείς και το φέραμε στην επιφάνεια, και τώρα ο καινούριος διευθυντής του περάματος είναι κοντά μας. Είναι θέμα διαδικασιών να φτιαχτούν οι γκισέδες και ό,τι άλλο χρειάζεται για να έρθουν και οι υπάλληλοι να λειτουργήσει και το παράρτημα ΙΚΑ στα Μπελάκη. Στο ΚΕΠ Αμπελακίων. Τουλάχιστον θα έχουμε έστω κάποιες υποτυπώδεις δημόσιες υπηρεσίες, γιατί... Και μάλιστα για το ΙΚΑ μας είπαν ότι θα έχει με ευρία γκάμα εξυπηρέτησης των πολιτών. Πρέπει να έχουμε ξεχάσει κάποια πράγματα. Ναι, όταν είναι ζωντανή. Τουλάχιστον να το κλείσουμε το θέμα. Όταν είναι ζωντανή η συνέντευξη, τα έχει αυτά, όμως μας δίνεται ο χρόνος με τα διαλύματα τα οποία κάνετε να θυμηθούμε κάποια πράγματα, γιατί είναι και καλό να ενημερώνεται ο κόσμος, αλλά και να μην έτσι αδικούμε και κάποιους ανθρώπους, τους συνεργάτες μου, οι οποίοι έχουν συμβάλει στην πορεία αυτής της Δημοτικής Αρχής. Όπως παραδείγματος χάρη στην υπηρεσία καθαριότητος, ξεχάσαμε να πούμε στην Αντιδημαρχία, ειδικά για τον Αντιδήμαρχο, ότι καταφέραμε και βάλαμε τους βυθιζόμενους κάδους. Ναι, βέβαια. Σε 3 πλατείες. Νομίζω ότι είναι ένα πρωτοποριακό έργο και ελπίζω ο κόσμος κάποια στιγμή να μάθει να τους χρησιμοποιεί σωστά. Να πατάει το κουμπάκι, να ανοίγει και να χρησιμοποιεί τους κάδους ανακύκλωσης, τον κάδο ανακύκλωσης και τον κάδο απορριμμάτων. Επίσης, για πρώτη φορά καθαρίστηκαν τα πρανία από άκρου σ' άκρου σε όλο το νησί.
οι δεξαμενές νερού, τα αντιλιοστάσια, και για όλα αυτά ευχαριστώ πάρα πολύ και για κάποια άλλα πράγματα τα οποία θα πούμε, τον συνεργάτη μου, τον κύριο Αλέκο Πάλα, ο οποίος έχει κάνει πολλή δουλίτσα και εκείνος και στα σχολεία, όπως το σχολείο των Παλουκίων, για να μπορέσουν τα παιδιά να μπουν μέσα και να τελειώσει το καινούριο σχολείο των Παλουκίων. Έχει συμβάλει πάρα πολύ και ιδίες εξόδης, μάλιστα πολλές φορές, ο κύριος Αλέκος Πάλας. Μου ελπίζω να μου το επιτρέπει να το αναφέρω αυτό. Και τον ευχαριστώ πολύ για την εξασφάλιση των χρημάτων των 2,5 εκατομμυρίων, τον κύριο Γιώργο Τομπίλια, τον Αντιδήμαρχο Έργων. Η βιβλιοθήκη στα Μπελάκη. Ξεμπλοκαρίστηκε το θέμα διότι ήταν να χρηματοδοτηθεί από το πρόγραμμα Θησέας και πράγματι ενεργοποιήσαμε το μηχανισμό αυτό να χρηματοδοτηθεί και το έργο τώρα θα αρχίσει να φαίνεται, να γίνεται η βιβλιοθήκη στα Μπελάκη. Όσον αφορά το τομέα της βιβλιοθήκης, έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά, έχει γίνει δανειστική βιβλιοθήκη πλέον, βγάλαμε κάρτες μελών και γίνεται και παράρτημα λογογραφικού μουσείου και βιβλιοθήκης στα Παλούκια, σε τμήμα του παλιού σχολείου. Επίσης γίνεται σχολείο για παιδιά με ειδικές ανάγκες στα Παλούκια. Όλα αυτά νομίζω ότι θα πρέπει να μην τα ξεχνάμε, διότι είναι πολλή δουλίτσα εκ μέρους των συνεργατών μου και οφείλουμε να τους το αναγνωρίσουμε και να ενημερωθεί και ο κόσμος σωστά. Και όλα αυτά γίνονται και σε μία περίοδο, όπως είπαμε, την οποία ο Δήμος δεν είχε προϋπολογισμό. Να σας πω τώρα, εμείς τι προσδοκούμε αφού με το καλό βγούμε από το παρατηρητήριο, για 2 χρόνια είναι? Να σας πω κάτι. Το παρατηρητήριο, μου δίνετε την ευκαιρία, ακούστηκε σαν να είναι ένας μπαμπούλας. Τελικά το παρατηρητήριο μάλλον σε καλό μας βγήκε, διότι αναγκαστήκανε να βρουν τρόπο να χρηματοδοτηθούν τα χρέη. Και ο κόσμος να εξυπηρετηθεί να πάρει τα χρήματά του, αλλά και ο Δήμος να μην έχει αυτό το άνοιγμα. Δεν νομίζω ότι έκανε κάτι κακό το παρατηρητήριο. Τώρα το αν ελεγχόμαστε σε ένα βαθμό ακόμα, από τη στιγμή που είμαστε υπέρ της νομιμότητος και πρεσβεύουμε αυτό και εγώ και οι συνεργάτες μου, δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε. Ακριβώς χρήματα αυτό. Μας δίνουν, δεν μας δίνουν ξύλο. Το παρελθόν της Σαλαμίνας πλέον ακούστηκε σαν φόβος και τρόμος. Εγώ από την αρχή το είδα ότι ήταν κάτι το οποίο θα βοηθούσε το Δήμο να ξεμπλοκαριστεί από τη δυσχερή οικονομική κατάσταση στην οποία βρισκόταν, γιατί εκείνοι πλέον θα αναλαμβάνουν την διαδικασία που θα πρέπει να μας βγάλει από τα χρέη μας. Και πράγματι τον βρήκανε. Ο τρόπος αυτός είναι αφενός να χρηματοδοτηθούμε μέσω ληξιπροθέσμων, αφετέρου να πάρουμε ένα μέρος του ποσού το οποίο χρωστάμε από το κοινό κουμπαρά, στον αναφέρω, των χρημάτων τα οποία όλοι οι Δήμοι δίνουμε, το 4% δηλαδή από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους. Δεν είναι και κακό, δεν νομίζω ότι είναι κάτι κακό αυτό, μάλλον προς την καλή κατεύθυνση είναι το ότι μπήκαμε στο παρατηρητήριο, εξυγιανθήκαμε. Η εξυγίανση είναι καλό για τους πολίτες και καλό για αυτούς τους οποίους χρωστάμε. Σαν πρόβλεψη, μια που πιάνουμε τώρα το παρατηρητήριο, έχουν μπει άλλοι Δήμοι? Έχουν μπει άλλοι 3 Δήμοι. Και νομίζω ότι και εκείνοι θα πάνε καλά κατά την ίδια έννοια. Εφόσον χρηματοδοτούμεθα, δεν είναι αναγκαστικά κακό. Μάλιστα. Είμαστε κάτω από μία ομπρέλα προστασίας των οικονομικών. Πάμε σε ένα άλλο θέμα που έχει πέσει και προσωπικά στην αντίληψή μου. Το θέμα των διαπαραταξιακών επιτροπών. Λύστε μου μία απορία. Έχει χρονική διάρκεια η διαπαραταξιακή? Κοιτάξτε, οι διαπαραταξιακές επιτροπές αποφασίστηκαν από το Δημοτικό Συμβούλιο μετά από εισήγηση δική μου, διότι ήθελα δημοκρατικά αλλά και συμμετοχικά να λύσουμε τα προβλήματα εκείνα τα περιβαλλοντικά και ό,τι άλλα μας πονούσαν όλα αυτά τα χρόνια. Ο ρόλος τους των επιτροπών αυτών ήταν να μπουν και πολίτες αλλά και από την μειοψηφία, οι σύμβουλοι μέσα, ούτως ώστε να υπάρχει μια διαφάνεια στις ενέργειες τις οποίες έκανε η Δημοτική Αρχή προς την κατεύθυνση αποκατάστασης κάποιων θεμάτων τα οποία χρόνια τώρα ταλαιπωρούν το νησί μας. Κάποια νομίζω ότι όποιες κινήσεις έπρεπε να γίνουν και να έχουμε κάποια αποτελέσματα, ένομα αποτελέσματα πάντα, γίνανε. Και προς την κατεύθυνση αυτή νομίζω ότι πέτυχε το έργο των διαπαραταξιακών. Όμως νομίζω ότι πλέον ο ρόλος τους έχει αλλάξει και έχουν γυρίσει στην κατεύθυνση της επίθεσης στη Δημοτική Αρχή, ζητώντας από τη Δημοτική Αρχή να προβεί σε κάποιες ενέργειες, όσο πως παραδείγματος χάρη μηνύσεις σε φορείς που νομίζω ότι δεν είναι αρμοδιότητα του Δημοτικού Συμβουλίου. Υπάρχουν όλοι εκείνοι οι ελεκτικοί μηχανισμοί οι οποίοι θα πρέπει παράλληλα με τη Δημοτική Αρχή και με τις όποιες κινήσεις κάνει η Δημοτική Αρχή, που δεν είναι μόνο ο θεματοφύλακας των
των όποιων καταστάσεων υπάρχουν στο νησί και πρέπει να δρουν νόμιμα μόνο ο Δήμος, είναι και η αστυνομία, είναι και η περιφέρεια, είναι και οι αποκεντρωμένοι. Όλοι αυτοί λοιπόν πρέπει να κάνουν τη δουλειά τους και οφείλουν να την κάνουν και με την παρέμβαση τη δική μας, αλλά με τη μορφή των αποφάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου, των παρεμβάσεων. Δεν νομίζω ότι οι μηνύσεις έχουν να προσφέρουν κάτι περισσότερο από κακή συνεργασία της Δημοτικής Αρχής, η οποία έχει και μεγάλη ευθύνη στην διοίκηση και στην περαιτέρω καλή συνεργασία με όλους αυτούς τους φορείς για την επίλυση των προβλημάτων και της καθημερινότητος, αλλά και της ένομης τάξης. Το να έρθουμε σε σύγκρουση με τη μορφή των μηνύσεων δεν έχει να προσφέρει κάτι περισσότερο από αυτές τις παρεμβάσεις τις οποίες μέχρι σήμερα έχουμε κάνει με τη μορφή αποφάσεων Δημοτικού Συμβουλίου, υπομνημάτων ή προσωπικών επαφών. Σήμερα βγήκε στη δημοσιότητα, τέλος πάντων στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στα blog, για το θέμα Αγγέλου, ένα δελτίο από τη διαπαραταξιακή που ασχολείται με το συγκεκριμένο θέμα. Τι γίνεται με το λατομείο, Δήμαρχε? Κοιτάξτε, πραγματικά φαίνεται ότι υπάρχει μια κίνηση με το λατομικό υλικό. Το βλέπουμε αυτό από τα φορτηγά τα οποία κινούνται. Εμείς λοιπόν σαν διαπαραταξιακοί και εγώ σαν πρόεδρος της διαπαραταξιακής προβήκαμε σε όλες εκείνες τις ενέργειες τις οποίες έπρεπε να κάνουμε για να ενεργοποιήσουμε τους μηχανισμούς τους ελεγκτικούς. Από εκεί και πέρα η δήμαρχος η ίδια, εγώ δηλαδή η ίδια προσωπικά, σταμάτησε και φορτηγά τα οποία είχαν όλα τα νόμιμα παραστατικά δυστυχώς. Δηλαδή φαίνεται ότι το υλικό εισάγεται από τη Μάντρα, κατά κάποιο τρόπο θα μου επιτρέψει την έκφραση παίρνει αέρα στη Σαλαμίνα και ξαναφεύγει. Γιατί λέει ότι το υλικό αυτό το εισάγει ο επιχειρηματίας για τις ανάγκες τις οποίες έχει με την επιχείρηση την οποία ξέρετε ότι έχει νόμιμα πλέον στη Σαλαμίνα για μπετό. Του περισσεύει και το βγάζει έξω. Όμως τα παραστατικά και από το λιμεναρχείο, σταμάτησα τα φορτηγά, τα σταμάτησα και πήγα και στην αστυνομία, πήγα και στο λιμεναρχείο μαζί με συνεργάτες μου και ιδιαίτερα τον κύριο Γιάννη το Σκιαθίτη και κάποιους άλλους τους οποίους δεν θυμάμαι. Πήγαμε λοιπόν και στο λιμεναρχείο, ο οποίος το λιμεναρχείο σταμάτησε το φορτηγό, έλεγξε τα παραστατικά και τα βρήκε ότι ήταν νόμιμα. Βεβαίως καταλαβαίνουμε ότι πίσω από αυτή την νομιμότητα κάτι υποκρύπτεται, το οποίο όμως εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι περισσότερο. Υπάρχουν άλλοι μηχανισμοί. Υπάρχει η ΕΜΝΕ, η οποία πρέπει να έρθει να ελέγξει το λατομείο και τους έχουμε κινήσει και εμείς και η αστυνομία. Από εκεί και πέρα είναι θέμα πίεσης, όχι όμως αυτό το οποίο ζητάει η συγκεκριμένη διαπαραταξιακή επιτροπή. Η συγκεκριμένη διαπαραταξιακή με έγγραφο το οποίο έχει απευθύνει στη Δημοτική Αρχή ζητάει να κάνουμε μηνύσεις, να κάνουμε μηνύσεις στην αστυνομία, να κάνουμε μήνυση στην αποκεντρωμένη, να κάνουμε μήνυση στους υπουργούς, να κάνουμε μήνυση ακόμα και στην οικονομική υπηρεσία του Δήμου για ενέργειες τις οποίες ήδη έχουμε κάνει σαν Δήμος, να ζητήσουμε δηλαδή από την επιχείρηση να μας δώσει τα χρήματα τα οποία μας οφείλει. Αλλά αυτές οι κινήσεις έπρεπε να γίνουν όταν το λατομείο ήταν σε λειτουργία. Τώρα που έχει κλείσει και δεν υπάρχουν ούτε καν τα φορολογικά, δεν έχει ούτε καν φορολογικό μητρό, υπάρχει κάποια δυσκολία. Γιατί φαίνεται ότι δεν λειτουργεί η επιχείρηση. Εμείς προσπαθούμε, έχουμε κάνει δέσμευση του φορολογικού μητρό, το έχουμε ψάξει σε όλες τις τράπεζες. Έχω δώσει και στη νομική υπηρεσία του Δήμου μας να κοιτάξει να βρει περιουσιακά στοιχεία του για να τα κατασχέσουμε. Λοιπόν, προς την κατεύθυνση της νομιμότητας κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να μπορέσουμε να σταματήσει αυτό το οποίο και εμείς αντιλαμβανόμαστε ότι γίνεται στο νησί μας. Βεβαίως δεν μπορούμε να κάνουμε ακτιβιστικές κινήσεις. Διότι και οι ίδιοι επικαλούνται, αν δείτε στο έγγραφο το οποίο μας κατηγορούν, και οι ίδιοι επικαλούνται ότι υπάρχει μία από την πλευρά δηλαδή της επιχειρήσης ότι προβαίνουν σε κινήσεις που δεν είναι σωστές. Ότι δηλαδή υφίστανται βία. Ναι, είναι λίγο περίεργα τα πράγματα. Όλα αυτά όμως τα καταγγέλνουμε στην αστυνομία και από εκεί και πέρα νομίζω ότι είναι και η πλέον αρμόδια για την ένομη τάξη. Απλώς μήπως πρέπει να γίνει ακόμα πιο πιεστική, δεν ξέρω δηλαδή Δήμαρχε τι άλλο μπορεί να γίνει. Κοιτάξτε, και στην αποκεντρωμένη έχω πάει, στη Γενική Γραμματέα και της έχω πει ότι πρέπει να βρεθεί επιτέλους μία λύση στο θέμα αυτό ή θα πρέπει να λειτουργήσει νόμιμα το λατομείο, να βρει μία λύση να λειτουργήσει νόμιμα ώστε ο Δήμος να έχει έσοδα ή θα πρέπει να προβεί σε όλες εκείνες τις ενέργειες που είναι για την αποβολή
επιχειρηματία από το συγκεκριμένο χώρο από τη στιγμή που δεν πληρώνει πλέον και δεν υπάρχει σύμβαση. Μάλιστα. Αυτά όλα τα έχω πει και με υπομνήματα μέσω της διαπαραταξιακής και με προσωπική επαφή την οποία έχουμε κάνει με την αποκεντρωμένη. Και ελπίζω ότι και εκείνοι θα τηρήσουν αυτά τα οποία πρέπει να κάνουν, μάλλον θα κάνουν εκείνες τις κινήσεις οι οποίες πρέπει για να λυθεί επιτέλους το πρόβλημα. Και ή να δουλέψει νόμιμα ή να τον αποβάλουν από το χώρο από τη στιγμή που δεν υπάρχει σύμβαση. Δηλαδή δεν είναι δική μας δουλειά, δεν έχουμε εμείς τη δυνατότητα και όλες εκείνες τις προϋποθέσεις τις οποίες ο νόμος ορίζει για να μπορούμε να επέμβουμε. Δεν είμαστε κατασταλτικός μηχανισμός ο Δήμος. Κατασταλτικός και μηχανισμός τήρησης νομιμότητας είναι η αστυνομία, είναι η αποκεντρωμένη, είναι η επιθεώρηση μεταλλίων. Και προς αυτή την κατεύθυνση έχουμε κάνει ό,τι μπορούμε. Και μέσω της διαπαραταξιακής τα έγγραφα είναι όλα στη διάθεση του κόσμου. Νομίζω ότι έχουν αναρτηθεί και οι αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου και οι κινήσεις τις οποίες έχουμε κάνει μέσω της διαπαραταξιακής και δεν πρέπει να απαξιώνεται το έργο γιατί όλοι μαζί τα κάναμε όλα αυτά. Μάλιστα, δηλαδή από ό,τι κατάλαβα ο ρόλος των διαπαραταξιακών πλέον έχει ουσιαστικά τελειώσει, έτσι. Εγώ νομίζω ότι από τη στιγμή που έχουν καταφερθεί και καταφέρονται εναντίον της Δημοτικής Αρχής με αυτόν τον τρόπο και απαξιώνουν όποιες προσπάθειες έχουν γίνει, ότι δεν μπορούν πλέον να συνεργαστούν, εκείνοι με εμάς φαίνεται ότι δεν μπορούν. Και κανένας δεν μπορεί να σταματήσει όμως και κανέναν πολίτη να κάνει εκείνος τις κινήσεις τις οποίες μας εγκαλεί εμάς. Ας κάνει ο καθένας, αν νομίζει ότι εκείνο η λύση του προβλήματος είναι να γίνονται μηνύσεις, επιμηνύσεων, εμείς ούτε την οικονομική πλέον δυνατότητα έχουμε να βάζουμε δικηγόρους συνεχώς εξωτερικούς, ούτε και μπορούμε να παίξουμε το ρόλο της αστυνομίας, το ρόλο της αποκεντρωμένης, το ρόλο της επιθεώρησης μεταλλίων, το ρόλο τους ΔΟΕ. Ναι, εντάξει, αφού υπάρχουν φορείς, ελεκτρικοί μηχανισμοί. Λοιπόν, υπάρχουν ενεργοί πολίτες, αυτό φαίνεται από την γρήγορση την οποία έχουν. Προκειμένου λοιπόν να καταφέρονται εναντίον της Δημοτικής Αρχής, ας καταφερθούν και εναντίον όλων εκείνων των ελεκτικών μηχανισμών, οι οποίοι είναι και οι πλέον αρμόδιοι, για να μπορέσουν να πάνε ένα βήμα παρακάτω αυτή την ιστορία η οποία χρειάζεται ειδικούς χειρισμούς. Μία αστυνομία δηλαδή θα πρέπει να έχουμε ένα περιπολικό συνεχώς έξω από το λατομείο το συγκεκριμένο. Ένα περιπολικό που να είναι μέρα νύχτα εκεί. Εμείς τους έχουμε πει ότι αν μπορούν να βάλετε ένα περιπολικό και μας είπαν περιπολικό δεν έχουμε ούτε για να εξυπηρετήσουμε τις ανάγκες της καθημερινότητας. Έχουμε την παραβατική συμπεριφορά των Αθήγανων και εκεί πρέπει να είναι και στην κυκλοφορία πρέπει να είναι και στην παραβατική συμπεριφορά και στα διάφορα γεγονότα τα οποία συμβαίνουν στο νησί μας πρέπει να είναι. Και όμως είναι λίγοι και αυτοί και δεν έχουν μέσα και μάλιστα για να τους βοηθήσει ο Δήμος τους έδωσε και 2 τζιπ τα οποία είχε στη διάθεσή του και τα οποία δεν μπορούσε να κινήσει λόγω του ότι ήταν πάνω από 2.500 κυβικά και δεν επιτρέπεται ο Δήμος να τα έχει, ήταν προσφορά από τη ΔΕΣΦΑ και τα δώσαμε στην αστυνομία και στην τροχέα για να ενισχύσουμε το έργο τους. Δεν μπορούμε λοιπόν να κατηγορούμε όλους συλλήβδιν και εμείς να είμαστε μέσα στη διαδικασία των μηνύσεων. Ένα άλλο μεγάλο θέμα που αντιμετωπίζει το νησί μας, κυρία Δήμαρχε, είναι το δασικό. Τι γίνεται με αυτό το κομμάτι? Έχει βγει ένας καινούριος νόμος, όπως θα πρέπει να γνωρίζουν όσοι ενδιαφέρονται, ο οποίος μιλάει για νέους δασικούς χάρτες, για μια μελέτη η οποία πρέπει να γίνει και την οποία εμείς έχουμε δώσει σε έναν ιδιώτη μελετητή, έχουμε αναθέσει, είναι έτοιμη και πλέον θα κατατεθεί στο Υπουργείο, στο ΙΠΕΚΑ. Και με βάση αυτή γίνεται ο αποχαρακτηρισμός κάποιων περιοχών που έχουν περισσότερα από γύρω στα 50 σπίτια σε μια περιοχή. Βρισκόμαστε σε καλό δρόμο να την καταθέσουμε μέσω της τεχνικής μας υπηρεσίας στο αρμόδιο Υπουργείο. Μάλιστα. Για να λυθεί επιτέλους το πρόβλημα αυτό το οποίο βασανίζει πολλούς ανθρώπους άδικα. Αλλά αν δεν άλλαζε ο νόμος δεν θα μπορούσε και να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Άλλαξε ο νόμος, είναι καλή αυτή η συγκυρία, ο Δήμος έκανε αυτά που έπρεπε να κάνει και νομίζω ότι σε σύντομο χρονικό διάστημα θα είμαστε στην ευχάριστη θέση να ξεκαθαρίσει επιτέλους το τοπίο, διότι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αγοράσει νόμιμα ένα οικόπεδο και έχουν ηλεκτροδοτηθεί και έχουν το νερό και πληρώνουν και την εφορία τους και το έχουν αγοράσει νόμιμα, θα πρέπει την περιουσία τους να την κατοχυρώσουν και να μπορούν είτε να την πουλήσουν, είτε να την μεταβιβάσουν στα παιδιά τους, είτε να μπορέσουν να την αξιοποιήσουν όπως εκείνοι νομίζουν. Μάλιστα. Ζεύξη. Ένα άλλο θέμα. Υπάρχουν πολλοί υποστηρικτές του να γίνει και άλλοι τόσοι βέβαια του να μην γίνει. Μάλιστα. Και αυτό λοιπόν σε εμάς. Τώρα με τη Δήμαρχο μιλάω.
Μάλιστα, όχι και σε αυτό, όχι σε μένα. Εννοώ ότι εσείς μου απευθύνετε την ερώτηση ότι και αυτή η καυτή πατάτα στα χέρια μας. Αυτό είναι. Έχουν πέσει πολλές καυτές πατάτες στη θητεία σας. Ωραία, πιστεύω ότι με τους άξιους συνεργάτες μου θα τα βγάλουμε πέρα και θα τα διεκπαιρεώσουμε όλα σωστά. Κοιτάξτε, αυτό φαίνεται, κάναμε ένα δημοψήφισμα, δεν είχαμε μεγάλη συμμετοχή από τον κόσμο, γιατί είναι όπως εσείς έτσι έχετε τιτλοφορείτε την εκπομπή σας, ο επαναστάτης του καναπέ. Νομίζω ότι λίγο πολύ και ο κόσμος απογοητευμένος από τη γενικότερη κατάσταση έχουν κατασταλεί οι αντιδράσεις, γιατί πιστεύει ίσως ο κόσμος ότι ό,τι και να κάνει είναι όλα προδιαγεγραμμένα. Κάτω λοιπόν ίσως από αυτό το σκεπτικό δεν είχαμε όσο θα θέλαμε μεγάλη συμμετοχή, αλλά έστω και από αυτή τη συμμετοχή την οποία είχαμε ήταν ενδεικτική της αντίρρησης του κόσμου στο να γίνει ένα έργο χωρίς να υπάρχουν οι απαραίτητες υποδομές. Διότι θεωρούμε ότι αυτό θα είναι επιβαρυντικό για την ήδη επιβαρημένη κατάσταση στην κυκλοφοριακή, αλλά και για τη γενικότερη την περιβαλλοντική την οποία έχουμε στο νησί μας. Συν το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή δουλεύουν πολλοί κόσμος στα ferryboat και όλη αυτή η απορρόφηση του κόσμου πώς θα μπορέσει να γίνει, πώς θα μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να αποκατασταθούν επαγγελματικά. Συν τους επιχειρηματίες οι οποίοι έχουν επενδύσει. Προσωπικά θα διαφωνήσω μαζί σας, γιατί έχουμε το παράδειγμα του Ρίου Αντιρίου. Την μέρα που φτιάχτηκε η γέφυρα, τα ferryboat δουλεύουν πολύ περισσότερο. Και το επιβατικό κοινό είχε και κάποια ωφέλη. Μείωση εισιτηρίων, πιο γρήγορα τα δρομολόγια. Δεν νομίζω ότι είναι ότι τερματώνει η περίπτωση στα ferryboat. Εάν δεν είναι έτσι τα πράγματα, γιατί κάθε ένα γεγονός είναι και διαφορετικό για κάθε τόπο, εάν λοιπόν πούμε ότι προς την κατεύθυνση αυτή εντάξει ναι θα διασφαλιστεί και η επιχειρηματικότητα αλλά και η εργασία όλων αυτών που απασχολούνται στα φέρι, υπάρχει το θέμα των υποδομών. Για να μπορέσουμε λοιπόν να πούμε ότι μπορούμε να δεχθούμε όλο αυτό την κίνηση και το φόρτο της κυκλοφοριακής συμφόρησης η οποία θα δημιουργηθεί, θα πρέπει να γίνουν κάποια έργα. Και για να πω την αλήθεια, εμείς σαν Δημοτική Αρχή, επειδή φοβόμαστε ότι μπορεί να μας προλάβουν τα γεγονότα, έχουμε καταθέσει πολλά πράγματα και πολλές απαιτήσεις στο αρμόδιο Υπουργείο, ούτως ώστε να ξέρουν ότι αν δεν γίνουν αυτά θα μας βρουν αντιμέτωπους. Δηλαδή δρόμοι περιφερειακοί, κόμβοι. Θέλω να ξεκινήσουμε από την πολιτιστική πρωτεύουσα που καταθέσαμε την αίτηση και τελικά, ενώ ο κόσμος προφανώς είχε κάποιες προσδοκίες, να πω, κάποια όνειρα, ήταν πολύ αισιόδοξος, τελικά επιλέχθηκε η Ελευσίνα. Και για να πω και την αλήθεια, υπήρχαν πολύ δυνατές υποψηφιότητες και κάποιες κατά τη διάρκεια αποχωρήσανε και όλες δεν φτάσανε καν ούτε στη διαδικασία των υποψηφιότητων, όπως η Σύρος παραδείγματος χάρη. Ναι. Τι έγινε και δεν τα καταφέραμε, προσωπικά δεν περίμενα να τα καταφέρουμε. Κοιτάξτε, οι προσδοκίες ήταν μεγάλες γιατί είχαν καλλιεργηθεί προς την κατεύθυνση αυτή από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Μας λέγανε ότι είχαν δρομολογήσει και συνεχώς σε όλους τους λόγους τους μιλούσαν ότι είχαν κάνει κινήσεις και ενέργειες που ήταν σχεδόν βέβαιο ότι θα είχαμε ένα φάκελο, έτσι και σκεφτόμαστε και εμείς, ότι είχαν γίνει κάποιες ετοιμασίες και κάποιες προεργασίες και κάποιες κινήσεις τέτοιες, οι οποίες θα βρίσκαμε και εμείς κάτι. Για να είναι τόσο σίγουροι πλέον ότι θα είμαστε προς την κατεύθυνση και της κατάθεσης του φακέλου αλλά και της επιτυχίας της κατάθεσης. Δυστυχώς δεν βρήκαμε τίποτα. Και αυτό είναι ένα ζητούμενο για έναν Δήμο ο οποίος μπαίνει σε παρατηρητήριο, το να διαθέσει χρήματα και να καταθέσει φάκελο, γιατί όλα είναι και θέμα χρημάτων. Οι άλλες πόλεις, οι οποίες 14 στον αριθμό, δεν ήταν και πολλές, που τόλμησαν να καταθέσουν φάκελο, ήταν πάνω το κόστος του φακέλου, ήταν πάνω από 100.000. Η Ελευσίνα, παραδείγματος χάρη που λέτε, ήταν πάνω από 500.000 ο φάκελος τον οποίο κατέθεσε. Δεν λέω ότι είναι θέμα χρημάτων. Αλλά όμως παίζει ρόλο και αυτό στην προεργασία την οποία έχει γίνει. Εμείς είμαστε διστακτικοί, διότι και το ίδιο το παρατηρητήριο δεν μας επέτρεπε να δαπανίσουμε χρήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Μάλιστα. Εδώ δεν είχαμε χρήματα για την καθημερινότητά μας. Όπως είπαμε και όπως πρέπει να το εμπεδώσουμε όλοι, όλα αυτά τα οποία αναφέραμε ότι έχουν γίνει παρεμβάσεις, γίνανε με μεγάλη προσπάθεια και με μεγάλη αγωνιστικότητα και μου της ιδίας αλλά και των συνεργατών μου, για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτά τα πράγματα. Διότι όλα είναι και θέμα χρήματος, τίποτα δεν κινείται χωρίς αυτό. Έτσι λοιπόν βρέθηκαν κάποιοι άνθρωποι με επικεφαλή τον συμπολίτη μας τον κύριο Γιώργο Παχή, οι οποίοι προσφέρθηκαν εθελοντικά να μας βοηθήσουν να καταθέσουν το φάκελο, και μόνο η κατάθεση του φακέλου, η οποία έγινε από εθελοντική προσφορά, στοίχησε 10.000. Μόνο τόσο, και αυτό δεν τα πλήρωσε ο Δήμος μας.
τα πλήρωσαν οι άνθρωποι γύρω από το περιβάλλον μας. Βρεθήκαν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι χρηματοδότησαν την κατάθεση αυτή, έστω και με αυτό το μικρό budget. Από εκεί και πέρα ήταν και καθυστερημένοι βέβαια κατά κάποιο τρόπο, γιατί δεν τολμούσαμε, αλλά έτσι αυτή ήταν η επιλογή η οποία έγινε από την Επιτροπή. Δεν νομίζω ότι φταίει κανείς. Ούτε εμείς που κατά κάποιο τρόπο πήραμε την απόφαση σε ένα χρόνο που θα μπορούσαμε να ήταν λίγο πιο νωρίς, ούτε και αυτά τα στοιχεία τα οποία είχαμε βάλει. Έγινε η επιλογή από κάποια επιτροπή για την Ελευσίνα. Εμείς χαιρόμαστε, είναι ένας γειτονικός δήμος και πιστεύουμε ότι όλοι θα βοηθηθούμε από την ανάδειξη κάποιων πολιτιστικών γεγονότων από την πόλη αυτή, αν συμμετάσχουμε. Είναι καλό για όλους. Μάλιστα. Πάμε, Σαλαμίνια. Η αλήθεια είναι τα 2 προηγούμενα χρόνια κατηγορηθήκατε για διάφορα για τη διοργάνωση των Σαλαμινίων, με αποκορύφωμα τα περσινά. Και θα αναφέρω ενδεικτικά, εγώ πάντα μιλάω με αυτά που είναι στην επικαιρότητα. Το κόκκινο χαλί πάνω στις παλέτες, με τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας και όλα αυτά. Ομολογουμένως όμως φέτος η εικόνα άλλαξε τελείως. Έγινε μια στροφή 180 μοιρών. Έγινε μια πάρα πολύ καλή διοργάνωση. Και το θέαμα ήταν πολύ καλό και όλα τα δρόμενα που έγιναν κατά τη διάρκεια των Σαλαμινίων. Τι προσδοκούμε για το μέλλον? Κατηγορηθήκαμε γιατί ακολουθήσαμε την πεπατημένη. Προφανώς. Αυτό το οποίο γινόταν τα προηγούμενα χρόνια. Γιατί νομίζαμε κι εμείς ότι θα έπρεπε κατά κάποιο τρόπο να μην σταματήσουμε μια προσπάθεια η οποία είχε γίνει από την προηγούμενη δημοτική αρχή. Όμως αυτό ήταν ένα γεγονός το οποίο έπρεπε να αναδειχθεί και να συμμετάσχει περισσότερος κόσμος. Διότι με το να κάνουμε τις παρελάσεις μόνο στο χώρο του αρχαίου λιμένα, δεν είχε να προσφέρει συμμετοχή μεγαλύτερη του κόσμου παρά μόνο τα σχολεία τα οποία συμμετείχαν στις παρελάσεις και τους γονείς οι οποίοι συνόδευαν τα παιδιά τους. Εμείς λοιπόν θέλαμε να κάνουμε εκδηλώσεις οι οποίες να είναι και στο Καματερό, να είναι και στο αρχαίο λιμάνι, να είναι και στην Κοινόσουρα βέβαια που έγινε η κατάθεση των Στεφανιών και στη Σαλαμίνα και στο Αμπελάκι. Με αυτό το σκεπτικό λοιπόν αναπτύξαμε τις εκδηλώσεις και νομίζω ότι με την εθελοντική συμμετοχή πάρα πολλών ανθρώπων, τους οποίους ιδιαίτερα ευχαριστώ, αλλά να ξέρετε ότι και πάλι είναι θέμα χρημάτων. Διατέθηκαν κάποια χρήματα για να γίνουν αυτές και από ανθρώπους οι οποίοι πρόσφεραν και από την περιφέρεια και από το Δήμο ένα ποσό. Και έτσι είχαμε αυτό το καλύτερο νομίζω αποτέλεσμα των εκδηλώσεων που το χάρηκε και ο κόσμος. Ανεβάσατε το πύχη όμως, να ξέρετε, με την πρώτη ανεβάσατε το πύχη. Ήταν και η επίσκεψη της Τριήρους νομίζω που βοήθησε πολύ, ήταν μια επιτυχημένη κίνηση την οποία κάναμε. Επιτέλους είδα μια σκέψη μου να υλοποιείται. Θυμάστε και προεκλογικά σας την είχα αναφέρει την περίπτωση της Τριήρους. Ας είναι καλά όποιος κατάφερε και την έφερε, μπράβο του. Βέβαια, πολλοί άνθρωποι συμμετείχαν σε αυτή την προσπάθεια, όλους τους ευχαριστώ και τον συμπατριώτη μας, τον πολιτευτή, τον Ανέλ, τον Παναγιώτη, τον Γιώκα. Τον Παναγιώτη, τον Γιώκα, ευχαριστώ και νομίζω ότι ήταν πολύ επιτυχημένοι, ανεβάσαμε πράγματι τον πύχη ψηλά και ελπίζουμε του χρόνου ότι θα μας δοθεί η ευκαιρία να δείξουμε περισσότερο το γεγονός για να έχουμε και επισκεψιμότητα και από ανθρώπους εκτός Σαλαμίνος και να πάρει το γεγονός αυτό και ο εορτασμός του την εμβέλεια η οποία του αρμόζει. Μάλιστα. Με την περιοχή της Κινοσούρας ξέχασα να αναφερθώ πιο νωρίς που είχαμε πιάσει τα θέματα. Τι έχει γίνει τώρα με την περιοχή της Κινοσούρας? Αυτό είναι ένα καλό αποτέλεσμα το οποίο είχε η Διαπαραταξιακή Επιτροπή και δεν πρέπει να το απαξιώνουμε, διότι και η Κινόσουρα ήταν να μπει μέσα στη σύμβαση παραχώρησης του ΟΛΠ. Με την προσπάθεια λοιπόν την οποία κάναμε και είχαμε επαφές και με τον Υπουργό της Ναυτιλίας και με τον πρόεδρο του ΤΑΙΠΕΔ, με τις εμφανίσεις μας εκεί που κάναμε και τις συζητήσεις μας, καταφέραμε αυτό το οποίο ήταν αυτονόητο βέβαια, αλλά όχι τόσο όσο εμείς θέλουμε να το θεωρούμε, γιατί αν δεν είχαμε κάνει αυτή την προσπάθεια θα είχε μπει και η Κινόσουρα που είναι αρχαιολογικός χώρος Α ζώνη, θα είχε μπει μέσα στη σύμβαση παραχώρησης του ΟΛΠ. Αυτό εξαιρέθηκε τουλάχιστον και τώρα προσπαθούμε να γίνει κάτι και για τη Β αρχαιολογική ζώνη, βέβαια στο μέτρο του δυνατού, διότι τα ναυπηγεία δεν απομακρύνονται από τη μία μέρα στην άλλη. Νομίζω ότι για να μπορέσουμε να το πετύχουμε αυτό θα πρέπει πρώτα απ' όλα να γίνει κάτι από την πλευρά του Υπουργείου Πολιτισμού και προς αυτή την κατεύθυνση έχουμε κινηθεί και έχουμε καταφέρει να έρθουν μηχανικοί να δούνε το χώρο
και μας υποσχέθηκαν ότι θα προβούν σε ορισμένα έργα τα οποία θα βοηθήσουν στο να αναδειχθεί κάτι επιτέλους στο χώρο αυτό, γιατί μόνο έτσι διασφαλίζεται ένας αρχαιολογικός χώρος. Όταν δεν γίνεται κάτι εκεί, σίγουρα κινδυνεύει ανά πάσα ώρα και στιγμή. Αυτοί λοιπόν οι μηχανικοί οι οποίοι ήρθαν από το Υπουργείο Πολιτισμού μας υποσχέθηκαν ότι θα κάνουν ζώνες περιπάτου, ότι θα αναδείξουν με φωτισμό το χώρο και ότι θα απομακρύνουν κάποια ναυάγια. Είναι μία αρχή. Και από εκεί και πέρα να μπορέσουμε να κάνουμε ένα χώρο μουσιακό. Είναι μια προσπάθεια την οποία κάνει η Δημοτική Αρχή και νομίζω ότι με την ευκαιρία τώρα της συμπλήρωσης των 2.500 χρόνων θα ενσκύψουν και τα αρμόδια υπουργεία και θα βοηθήσουν ούτως ώστε όταν έρθει η ώρα του εορτασμού να πάρει τη λαμπρότητα την οποία του χρειάζεται. Πιστεύετε δηλαδή ότι τα ναυπηγεία μπορούν να φύγουν από την περιοχή? Από τη μια μέρα στην άλλη όχι, αλλά σίγουρα το να ελέγχουμε την νομιμότητα της λειτουργίας τους ανά πάσα ώρα και στιγμή και να προσέχουμε να μην γίνει επέκταση θα βοηθήσει. Η αλήθεια είναι ότι το νησί δεν διαθέτει και πολλούς οικονομικούς παράγοντες και μέσα σε αυτούς τους λίγους είναι και οι συγκεκριμένοι επιχειρηματίες. Εγώ θα συμφωνήσω με αυτό που λέτε, να υπάρχει νομιμότητα και τέτοια, γιατί επάνω στο νησί βρίσκονται και αυτοί με κάποιο τρόπο μπορούν να βοηθήσουν στην καθημερινότητα. Γι' αυτό όταν έρχεται η ώρα της έγκρισης της λειτουργίας τους με περιβαλλοντικούς όρους, εμείς δεν είμαστε αρνητικοί, διότι μόνο όταν υπάρχουν περιβαλλοντικοί όροι εγκεκριμένοι μπορείς και να τους ελέγξεις στη λειτουργία τους. Όταν δεν υπάρχουν και αυτοί και είμαστε αρνητικοί και προς την κατεύθυνση αυτή και λέμε όχι σε όλα, από εκεί και πέρα με ποια ιδιότητα μετά θα πας και θα ελέγξεις αν νόμιμα και μέχρι ένα ορισμένο σημείο επεκτείνονται ή λειτουργούν. Φυσικά σε κάθε επέκταση την οποία μας φέρουν σαν γνωμοδοτικό όργανο είναι το Δημοτικό Συμβούλιο και όσο μπορούμε να παρέμβουμε, παρεμβαίνουμε και ψηφίζουμε αρνητικά, γνωμοδοτούμε αρνητικά. Γιατί οι συγκεκριμένες επιχειρήσεις ό,τι ζημιά έχουν κάνει και δεν έχουν κάνει. Επίσης φέτος λειτουργήσε για πρώτη φορά ο πρώτος αρχαιολογικός χώρος που είναι επισκέψιμος στο νησί, στις Κολώνες. Το είχα παρακολουθήσει από την αρχή αυτό το έργο, ήταν ένα έργο από πρόγραμμα ΕΣΠΑ αν δεν κάνω λάθος. Τι γίνεται, ο κόσμος έχει ενημερωθεί, εντάξει, πήγε η Δημοτική Αρχή στα εγγένεια του ανοίγματος του χώρου και όλα αυτά. Ο κόσμος, οι πολίτες έχουν ενημερωθεί για αυτό το χώρο, έχετε έρθει σαν Δημοτική Αρχή, εσείς ή η Πρόνοια ή οι σχολικές επιτροπές με τα σχολεία να επισκεφτούν το χώρο και όλα αυτά? Βέβαια έχουμε έρθει σε επαφή και είμαστε τώρα σε μια μορφή συνεργασίας να βρεθεί ένας τρόπος, κάποιος αρχαιολόγος να μπορεί να δραστηριοποιείται στην περιοχή ούτως ώστε τα σχολεία τα οποία θα πηγαίνουν και θα επισκέπτονται εκεί να υπάρχει και ο αρχαιολόγος ο οποίος θα τους εξαναγεί. Τουλάχιστον επειδή είναι ο πρώτος επισκέψιμος χώρος πάνω στο νησί. Ναι, και είναι πολύ ευχάριστο αυτό και θα πρέπει οπωσδήποτε να βγει και προς τα έξω για να έρχονται και επισκέπτες εκτός νησιού να τον βλέπουν και να τον θαυμάζουν, γιατί έχει γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά και συγχαίρουμε όλους όσους συνέβαλαν. Εν κατακλείδη, Δήμαρχε, τι μπορούμε να περιμένουμε στο μέλλον? Εκείνο το οποίο νομίζω ότι πρέπει να νιώθουμε υπερήφανοι σαν Δημοτική Αρχή, το οποίο καταφέραμε, είναι να εξηγιάνουμε οικονομικά το Δήμο. Έγινε μεγάλη προσπάθεια και ευχαριστούμε και τον κόσμο που έκανε υπομονή μέχρι σήμερα σε αυτό το σκεπτικό και σε αυτή την πορεία της Δημοτικής Αρχής, ότι έπρεπε πρώτα απ' όλα να καθαρίσει τα του οίκου της, να μπει σε έναν δρόμο εξυγίανσης ο Δήμος και έπειτα να αρχίσει να αποδίδει αυτά τα οποία οι πολίτες περιμένουν από ένα Δήμο ο οποίος διαχειρίζεται σωστά και το τελευταίο ευρώ το οποίο με δυσκολία δίνει ο πολίτης. Γιατί να γνωρίζετε ότι μέσα από τα ανταποδοτικά τα οποία πληρώνονται μέσω των λογαριασμών της ΔΕΗ, πληρώνεται το κόστος του ηλεκτροφωτισμού, το οποίο είναι πάνω από 1,5 εκατομμύριο, το κόστος εναπόθεσης των απορριμμάτων, το οποίο βρίσκεται σε αυτό το ύψος και εκείνο, όλες οι επισκευές των αυτοκινήτων, η μισθοδοσία των υπαλλήλων οι οποίοι απασχολούνται στην ίδρυυση και στον ηλεκτροφωτισμό και στην καθαριότητα. Δηλαδή όλα αυτά πληρώνονται μέσα από αυτούς τους λογαριασμούς, γιατί ακριβώς είναι ανταποδοτική υπηρεσία, όλες αυτές οι υπηρεσίες είναι ανταποδοτικές και τις πληρώνει ο πολίτης. Τόσο αξία έχουν λοιπόν αυτά τα ανταποδοτικά τα οποία πληρώνουμε. Ουσιαστικά δηλαδή κρατάνε τη λειτουργία του Δήμου. Αφού λοιπόν ξεκαθαρίσαμε το τοπίο των οικονομικών μας, πιστεύω ότι από εδώ και πέρα και με διεκδίκηση θα φτιάξουμε τους δρόμους μας, που είναι το κυρίως ζητούμενο από τους πολίτες,
Θα φτιάξουμε τα σχολεία μας, θα φτιάξουμε τους κοινόχρηστους χώρους και αυτό ξεχάσαμε να το αναφέρουμε ότι είναι μέσα στη μελέτη, ότι έχουμε προβλέψει να φτιάξουμε την πλατεία του Αγίου Γεωργίου, να φτιάξουμε να φτιάξουμε την παιδική χαρά του Καματερού, την παιδική χαρά στα Αμπελάκια, να φτιάξουμε πλατεία στον Άγιο Σπυρίδωνα. Είναι και αυτές κάποιες παρεμβάσεις. Από εκεί και πέρα, εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Σίγουρα, εφόσον βοηθήσουν και οι συγκυρίες, εμείς θέλουμε να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν καλύτερο και για να το απολαμβάνουν οι πολίτες και τα παιδιά μας όσον αφορά τα σχολεία και τους κοινόχρηστους χώρους, αλλά όμως θα πρέπει και ο κόσμος να δείξει μια επιμέλεια όσον αφορά το περιβάλλον, με την έννοια ότι θα πρέπει να προσέχουμε πώς διαχειριζόμαστε τα απορρίμματα, θα πρέπει να ενημερώνεται η υπηρεσία της καθαριότητος, να πηγαίνουμε να τους εξυπηρετούμε όσο το δυνατόν περισσότερο μπορούμε, έστω και αν δεν είναι, όπως είπαμε, ευθύνη δική μας, αλλά να μην γίνεται αυτή η ανεξέλεγκτη εναπόθεση, ακόμα και μπαζόν δίπλα στους κάδους, να χρησιμοποιούν σωστά τους κάδους. Και επίσης θα πρέπει όλοι να υπάρξει έτσι μια προσπάθεια να συνδεθούν, διότι όπως είπατε και εσείς, είναι μια τριτοκοσμική εικόνα αυτή η οποία παρουσιάζεται με το τα λύματα να τρέχουν στους δρόμους. Και αυτό δεν είναι θέμα της Δημοτικής Αρχής, είναι θέμα της συνείδησης του κάθε πολίτη. Θέλουμε την ασφαλτόστρωση, αλλά να δεν συνδεθούν και γίνει η ασφαλτόστρωση και συνδεθούν μετά. Καλό λοιπόν όλους τους πολίτες, τώρα που θα βγει και ανάδοχος μετά το διαγωνισμό, ο οποίος θα γίνει πολύ σύντομα για τις συνδέσεις με το βαρυτικό, καλό όλους τους πολίτες να προστρέξουν και με διακανονισμό να βρούμε έναν τρόπο, πάντα υπάρχει ένας τρόπος καλής συνεργασίας, να συνδεθούν με το δίκτυο της αποχέτευσης, γιατί αυτό είναι και ανάγκη αλλά είναι και υποχρέωση του κάθε πολίτη, και προς την κατεύθυνση αυτή η Δημοτική Αρχή θα προσπαθήσει να το επιβάλλει δηλαδή. Εγώ θα σας πρότεινα να κάνετε και μία ημερίδα σαν Δήμος, να ενημερώσετε τον κόσμο γιατί και πώς και... Σωστή η σκέψη σας και θα το κάνουμε και αυτό. Δηλαδή πιστεύετε ότι το μέλλον της Σαλαμίνας δεν είναι τόσο μαύρο όσο φαίνεται, ας πούμε, ή όσο φαινότανε? Θα έρθουν καλύτερες μέρες, τουλάχιστον στην καθημερινότητά μας. Θα έρθουν καλύτερες μέρες, αρκεί να είμαστε αισιόδοξοι, να έχουμε την υγεία και να βοηθήσουν και λίγο οι οικονομικές συγκυρίες, γιατί ακριβώς αυτή η Δημοτική Αρχή έχει να διαχειριστεί και τη φτώχεια του κόσμου. Ο κόσμος χρειάζεται βοήθεια, ακόμα και σε αγαθά πρώτης ανάγκης, και προς την κατεύθυνση αυτή προσπαθούμε, οπότε καταλαβαίνουμε ότι ο κόσμος δυσκολεύεται να πληρώσει τις υποχρεώσεις του προς το Δήμο, που όπως είπαμε αυτές οι υποχρεώσεις όταν εκπληρώνονται είναι ανταποδοτικές, ό,τι μας δίνουν δηλαδή το δίνουμε πίσω, όμως εμείς σε αυτή την κατάσταση κάνουμε υπομονή, καταλαβαίνουμε ότι ο κόσμος δεν έχει. Γιατί ξέρετε, όταν δεν πληρώνεται ο λογαριασμός της ΔΕΗ και γίνεται με διακανονισμό η πληρωμή, η ΔΕΗ παίρνει εκείνα τα χρήματα τα οποία τις αναλογούν, και όταν έρχεται η ώρα να πληρωθεί και εκείνο που αναλογεί στο Δήμο, τότε μας το αποδίδει. Επομένως η Δημοτική Αρχή κάνει υπομονή προς την κατεύθυνση αυτή, άρα και ο κόσμος όσον αφορά κάτι περισσότερο θα πρέπει να κάνει και εκείνος την ανάλογη υπομονή, λίγο να ισορροπήσουν οι οικονομικές καταστάσεις για να αποδώσουμε το μέγιστο των υποχρεώσεών μας και των ονείρων μας, τα οποία θέλουμε κάποια στιγμή να κάνουμε πραγματικότητα. Μάλιστα. Νομίζω ότι έχουμε καλύψει αρκετά πράγματα, Δήμαρχε, αρκετά θέματα. Τουλάχιστον προσωπικά με καλύψατε σε όλη τη διάρκεια της συζήτησης που είχαμε. Ο αγώνας είναι καθημερινός, δεν σταματάμε να διεκδικούμε, δεν σταματάμε να λειτουργούμε, δεν σταματάμε να προσπαθούμε, και ποιος είναι εκείνος ο οποίος δεν θέλει να τελειώσει τη θητεία του και να έχει αφήσει πίσω του ένα έργο για το οποίο θα τον θυμώνται κάποια στιγμή με αγάπη οι συμπολίτες του. Λοιπόν, Δήμαρχε, θέλω να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μου κάνατε και ήρθατε σήμερα εδώ στην εκπομπή μου. Ξέρω ότι κάνατε αγώνα δρόμου για να έρθετε. Σας εύχομαι καλή δύναμη και καλή επιτυχία, γιατί η επιτυχία δικιά μας θα είναι για το καλό όλων μας. Και κάποια στιγμή θα πρέπει όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι, γιατί τώρα πάω αλλού, θα μιλήσω κι εγώ λιγάκι, θεωρώ ότι ένα καλό να γίνεται πρέπει να αναδεικνύεται από όλους και να μην μηδενίζεται. Γιατί οι εποχές είναι δύσκολες, τα χρήματα όπως είπαμε δεν υπάρχουν, αλλά έστω και ένα καλό πρέπει να στηρίζεται και να διαφημίζεται. Ή αν έχει η αντιπολίτευση μια καλή πρόταση ή η Δημοτική Αρχή, καλό θα είναι να υπάρχει πλειοψηφία. Έτσι, ενισχύς εν τη ενώση. Έτσι. Ο ένας δεν μπορεί να κάνει αυτό που μπορούν να κάνουν οι πολλοί.
Βέβαια. Είναι συλλογική η προσπάθεια και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δυνατότητα που μου δώσετε να επικοινωνήσω με τους ακροατές σας. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο καλές γιορτές και ευχαριστώ πολύ όσους μας άκουσαν. Ευχαριστούμε και εμείς. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, φτάσαμε